Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νέου Έλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές, σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις, με πάρκο 5 στρεμμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Είμαι πολύ αγωμένος, φίλε. Τι έπατε, φίλε? Έχω ένα σπίτι, ναι, και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα του. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιο. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι, είναι εκπληκτική. Και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην κάτω Τούμπα, ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-93-66-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Για όσους ρωτάτε πώς μπορείτε να μας βοηθήσετε, λέει, ανοίξτε τα αυτιά σας. Πατήστε στο YouTube Ραπτόπουλος με αγγλικούς χαρακτήρες, μπείτε στο κανάλι μας και πατήστε εγγραφή, δηλαδή subscribe. Γίνεστε συνδρομητές δωρεάν και βλέπετε όλα τα βίντεο αμέσως μόλις ανέβουν. Κομμουνιστής είναι αυτός. Θα κάνω εγώ δουλειά με δεξιό, θα κάνω δουλειά. Like. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. 96. Με σκοπό να αγοράσετε είτε Kia είτε Skoda είτε Hyundai, δώρο τα τέλη κυκλοφορίας για τα επόμενα 3 χρόνια. Με τον Ολυμπιακό να κάνει μέσα σε λίγα λεπτά από τη Μίλαν όμως με 3-1. Το ΠΑΟΚ να κάνει πάρτι στη Λευκορωσία με ένα παιχνίδι πολύ πιο εύκολο από ό,τι περίμενα πολύ, με μια πολύ άνετη επικράτηση. Με έναν ποδοσφαιριστή ο οποίος δεν βρίσκει δίχτυα αλλά βρήκε 2 φορές, καθώς ό,τι πιάνει στο στόμα του να το λιδωρήσει. Ποιος έβαλε γκολ? Ο Ζαμπά. Ναι. 2 έβαλε. Και καλά έκανε. Με την ΑΕΚ θα βάλει, με τον Ολυμπιακό θα βάλει, με τον Πάο. Σωστό αυτό που λες, αλλά έβαλε. Καλά έκανε και έβαλε. Έβαλε. Εντάξει, έλεγες εσύ, ο Κουλούρης είναι πλατυπόδης. Πάει στον Ατρόμητο πρώτος, ο Ατρόμητος 4 γκολ ο Κουλούρης. Ναι, έκανε καμάρα το πόδι του τώρα δηλαδή. Μισό λεπτό. Ναι, τι έκανε δηλαδή. Ο Κουλούρης έτσι, ο Ηρακλής θα διαλύσει, ανεβαίνει ο Ηρακλής, βρίσκει και μεγαλομέτωχο μάλιστα. Ποιο μεγαλομέτωχο βρήκε? Τον κύριο Παπαδόπουλο. Στον κύριο Παπαδόπουλο. Παπαδόπουλος, ναι. Ο άλλος ο Παπαδόπουλος που δήρατε είναι πολύ καλύτερος και το κάνετε μνημόσυνο. Ο κύριος Παπαδόπουλος. Στον χρόνο θα τον κρυστώ Παπαδόπουλο. Εντάξει. Άστο τώρα ο Παπαδόπουλος. Εσύ έλεγες ο Ηρακλής δεν θα πάρει μέρος στο πρωτάθλημα, θα έχει λεφτά. Δεν έβγει κάτι και έλεγες ο... Εντάξει, ναι. Ο Άρης δεν έχει λεφτά να κάνει μεταγραφές. Ο προπονητής του δεν. Η φωνή του δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει. Ο... Άρα δεν κάνει για προπονητής. Καλός προπονητής, μάνατζερ είναι. Ρε φίλε, καλός. Τι είναι? Καλός μάνατζερ. Με μεταγραφές ο άλλος τι έκανε. Ποιος είναι ο άλλος? Ο φίλος, ο Χουντίνι. Ο Χουντίνι τι έκανε. Αυτός δηλαδή πήγε και ήξερε τους Ισπανούς. Αυτός έκανε τις μεταγραφές. Αυτός έκανε τις μεταγραφές. Μάλιστα. Δεν επενεύει ο προπονητής να τις φέρει αυτός. Τρεις-τέσσερις δικές. Τρεις-τέσσερις. Μίζα δεν έπεσε όμως. Καμία. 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 Πρωτόγνωρο για την πόλη. Σύμφωνα με όσα έχουμε δει τόσα χρόνια. Ε, καλά, ναι. Εδώ είναι χριστιανικό πολύ, ναι. Τι έγινε, τι είπε. Ρε φίλε. Ζούμε σε μια κοινωνία η οποία είναι διεφθαρμένη από την αρχή μέχρι το τέλος. Ωραία, σε τι κοινωνία θες να ζεις? Και μιλάς για κάτι χριστιανικό.
Ναι, αυτό που γίνεται στον Άρη είναι πολύ χριστιανικό. Είναι κάτι αναπάντεχο συγκριτικά με τα προηγούμενα χρόνια. Είναι άδειο. Αλλά ξεκίνησα με άλλο πράγμα και αυτό που σε εκνευρίζει εσένα το κάνει σε μένα. Τι είναι αυτό που εκνευρίζει? Ξεκινάω με τον ΠΑΟΚ, ο οποίος ανέδειξε την πραμάτια του. Ποιον ανέδειξε? Σε ένα ευρωπαϊκό. Το Ζαμπά. Άλλον. Δεν φτάνει ο Ζαμπά, ρε φίλε. Όχι, τι πραμάτια. Ότι ο Πρίγιοβιτς συνεχίζει και σκοράρει και είναι on fire, όπως λένε και στο NBA. Είναι ζεστός, καυτός. Σκοράρει συνεχώς. Δεν είναι κάτι που οι σκάουτερ, οι μάνατζερ το μετράνε. Ναι, κόκκινε, άμα ήταν να τον πουλήσει τον Πρίγιοβιτς, θα τον πουλούσε. Καλό είναι ότι έχει ο ΠΑΟΚ τον Πρίγιοβιτς center for. Άλλο είναι αυτό. Φυσικά είναι. Παίζει ρόλο. Φυσικά παίζει. Για τον οπαδό, τα ευρωπαϊκά παιχνίδια δεν έχουν μια μεγάλη γοητεία. Το ότι θα πάει ο οπαδός του ΠΑΟΚ στο Stamford Bridge να δει τον ΠΑΟΚ να αγωνίζεται με την Τζέλσι. Ναι. Δεν θα είναι μια ευλογία. Όχι. Λάθος κάνει. Ευλογία θα είναι να πάρει στο UEFA κυπελούχων, πώς τα λένε αυτά. Σε συνδυασμό με τα ταξίδια. Μπορούν να το πάρουν οι ελληνικές ομάδες. Αφού δεν το πήρε ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός, δεν μπορεί κανένας να το πάρει. Γιατί και κατάπτυστο. Έφτασε κανείς τελικά. Και κατάπτυστος δεν είναι ο Παναθηναϊκός που δεν το πήρε. Κατάπτυστος είναι ο Ολυμπιακός που πήρε τόσα λεφτά και δεν πήρε ένα κύπελο UEFA. Και το πήραν κάτι ομάδες σε κάτι χώρες που έχουν 300.000 πιο μεγάλες από το Κιλκίς είναι οι πόλεις τους. Και πήρανε κυπελούχων. Και κάτι γήπεδα 15.000 θέσεων και πήρανε UEFA κτλ. Κατάπτυστος είναι. Συμφωνούμε. Άμα λοιπόν ενδιέφεραν τις ομάδες, τις ελληνικές, η Ευρώπη, πέρα από το κομμάτι το να πουλήσουν κανένα παίκτη ή να πάρουν τα λεφτά, δεν νομίζω ότι είναι στόχος οι ομάδες, οι ελληνικές, το UEFA ή το Champions League. Ο στόχος έχει να κάνει με το ταξίδι που θα πάει επιδείξει ο παδός καμία Λευκορωσίδα, το ταξίδι της ομάδας που θα πάρει τα λεφτά από το Champions League, το ταξίδι που θα πάρει η ομάδα τα λεφτά από το Europa League, το ταξίδι που θα πάει, ξέρω εγώ, και θα πουλήσει κανένα παίκτη για να βάλει κανένα γκολ και να το δει κανένα μάνατζερ και να ανέβει η αξία του κτλ. Ποιος ενδιαφέρεται από τις ελληνικές ομάδες, ή αν θες να σου το πω και πιο βαθιά, ενδιαφέρει τον Άγγλο τώρα να πάρει το UEFA η ομάδα του, νομίζεις? Δεν τον ενδιαφέρει, γιατί τα λεφτά δεν είναι πολλά. Το αγγλικό πρωτάθλημα, όπως ξέρεις πολύ καλύτερα από μένα, γιατί εξαρτάται στα στατιστικά και τα οικονομικά, είναι τεράστια τα ποσά. Τα λέω καλά! Η φούλα με φίλε. Γίνομαι κόκκινο τώρα. Τα λέω καλά! Η φούλα με φίλε. Ποια φούλα? Ο λόγος που λέω τα λέω καλά είναι γιατί αλλάζει κουβέντες. Ναι. Και αν δεν φωνάξει κάποιος ή δεν σου δώσει φάπα, δεν κάνει διάλογο. Mm. Εσύ δαιμονίζεις. Σε ρωτάω, τα λέω καλά. Μια χαρά τα λες. Άρα έχεις δίκιο. Η φούλα μου ανέβη και πήρε 200 εκατομμύρια. Ναι, και τι να την κάνει να βγει στο UEFA και να πάρει 10, σου. Άλλο θέλω. Ναι. Ούτε αυτός που παίρνει το Champions League δεν κερδίζει τόσο. Για την Αγγλία μιλάς. Ναι. Ναι. Με τα λεφτά που επενδύουν στην Αγγλία. Στην Αγγλία. Δηλαδή είναι κάποια ποσά τα οποία είναι ασύλληπτα για τα ελληνικά δεδομένα. Έτσι ακριβώς. Από την άλλη όμως. Ναι. Όταν υπάρχει ένα μαγαζί. Ναι. Μια εταιρεία. Ναι. Μια ιδέα για τους οπαδούς. Ναι, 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 ναι. Λοιπόν. Και ο πρόεδρος του δεν έχει οικονομική ανάγκη. Αυτό είναι άλλο. Ο Μελισανίδης που δεν βγάζει φράγκο. Άμα του έρθουν 30 εκατομμύρια ξέρω, από το Champions League, είναι ευλογία. Και πάρει και δώσει 150 χιλιάρικα σπόρια να πάρει το Γιαννιώτα να πούμε. Αυτό είναι ευλογία για αυτόν. Και πήρε και το Πούλμαν να πούμε 27 ετών να πούμε μεταχειρισμένο με εξατμίσεις σάπιες και κάτι λάστιχα να πούμε φθαρμένα. Λέγε. Ναι, τι. Το φίλο μου το Γιάννη από την Ουκρανία. Τι κάνει ο Γιάννης από την Ουκρανία? Ο οποίος με έστειλε το πιο θεϊκό μήνυμα. Τι θεϊκό μήνυμα? Που διάβασα για το πούλμα της Dortmund. Μετά από δύο χρόνια στο Champions League και ενώπιξη του παιχνιδιού με την Bayern ο Μελισανίδης πραγματικά έκανε μια κίνηση ματ, όπως γράφει και ένας συγκεκριμένος δημοσιογράφος. Αγόρασε το πούλμα της Dortmund. Ένα αμυντικό τέρας κλάσης που αν το στήσεις μπροστά στο τέρμα δύσκολα θα βρουν δίχτυα. Ακόμα η Μπάγκεν, η Λίβερπουλ, η Μάντσεστερ Σίτι και η Μπαρσελόνα. Ναι, μόνο που αυτός είναι άμπαλος και έξυπνος άμπαλος. Έξυπνο μήνυμα. Ναι, γιατί η ΑΕΚ δεν παίζει ποδόσφαιρο κλεφτοκοτάδικο. Η ΑΕΚ. Άλλο του... πράγμα. Άστα τον κρύο τώρα, την μπάλα θα μας μάθει ο Ζουνίδης. Δεν παίζει βρε κρύε κλεφτοκοτάδικο ποδόσφαιρο. Ούτε του ΠΑΟΚ παίζει κλεφτοκοτάδικο ποδόσφαιρο. Που θα έπρεπε κάποια μάτς να τα κάνουν και οι δύο. Εντάξει. Ούτε ο Ολυμπιακός παίζει κλεφτοκοτάδικο ποδόσφαιρο. Και χθες, μιας και πιάσαμε τον ΠΑΟ και θα πάμε μετά στον Ολυμπιακό, θα πούμε μερικά πράγματα για τον Ολυμπιακό. Μ' άρεσε πολύ αυτός ο Τόσκας. Μ' άρεσε. Αλλά μ' άρεσε όχι για να μπει ο Βιερίνια εξτρέμ. Και έκανα μια ανάλυση και θα στο ξαναπώ και στον κόσμο που ονειρεύονται το Βιερίνια εξτρέμ. Για να δούνε το Βιερίνια να παίρνει βιολογικές ανάσες και επειδή καταπονείται πάρα πολύ ο οργανισμός του, ναι, αυτό είναι. Να μην βρεθεί με τραυματισμό στο αυτό είναι. Ο Τόσκια είναι ρεζέρβα του Βιερίνια. Εντάξει, ο Τόσκια μπορεί να παίξει, αν παίξει ποτέ ο Τουρτσέσκου 5-3-2, τρίτο αριστερό στόπερ μαζί με τον Βαρέλα και τον Κρέσκο. Επειδή έχει και τον Μπόι. Ναι, έχει και τον Μπόι.
και να παίξει, ας πούμε, ο Βιερίνια back half, λέω εγώ τώρα. Ο Τόσκα λοιπόν έχει αυτό το στυλ. Δεν μπορεί να παίξει ο Βιερίνια 32, δεν κάνει να παίξει ο Βιερίνια 32 με 33 extreme. Καταρχήν, αν παίξει ο Βιερίνια 33 χρόνια στα extreme που θέλετε εσείς, καταργείτε τις μεταγραφές δύο φορές. Καταργείτε τον Νουάρτα, καταργείτε τον Ζαμπά, καταργείτε τον Λιμιό, ο οποίος χθες ήταν ο χειρότερος παίκτης του ΠΑΟΚ. Δεν υπήρχε χθες Λιμιός στο γήπεδο. Από τη μια μπάντα έπαιζε ο ΠΑΟΚ. Ανοιχτός ο αντίπαλος, πήγε ο Ζαμπά, στο ένας μένα που είναι πολύ καλός, στον ανοιχτό χώρο τους διέλυσε. Στον ανοιχτό χώρο. Το Ζαμπά, μιας και τραγουδάτε να πούμε, μ' αρέσει, αλλά το σωματότυπο του είναι πολύ καλό. Δεν είναι κανένας ψεύτικος, ας πούμε. Ποιος? Ο Ζαμπά. Δεν είναι ψεύτικος. Αφού δεν μπορεί. Άκουδο. Ο Ζαμπά είναι ό,τι δεν κάνει, ό,τι δεν κάνει θα είναι το μυαλό του. Όσο θα οριμάζει το μυαλό του, αν θα οριμάσει, και όσο στον κλειστό το χώρο θα βρίσκει λύσεις, τότε θα αξίζει τα 5 εκατομμύρια. Τα 5 εκατομμύρια κόκκινε, στον κλειστό χώρο πληρώνονται. Στον ανοιχτό χώρο 5 εκατομμύρια δεν πληρώνονται. Ο Καρασαβίδης που ήρθε από τον Απόλλωνα Αθηνών στον ΠΑΟΚ και έκανε 13 γκολ με τον Χρήστο Αρχοντίδη, Πούλμαν και πάμε στην αντεπίθεση με τον Κάτσεμπαχ να πούμε 2 με 3, 3 με 2, 3 με 3, έβαζε 13 γκολ. Όταν ήρθε στον ΠΑΟΚ ένα έκανε και εκείνο Ζαβόη ήταν, πήγαινε μπάλα 10 ώρες στα δίχτυα του Ταλικριάδη. Έχει λεπτομέρειες η μπάλα, τις οποίες εσύ δεν τις ξέρεις. Καλά, γιατί δεν την αγαπάς την μπάλα. Εσύ αγαπάς το στοίχημα. Μας διαλύεις στο στοίχημα. Εσύ μας κάνεις κόσκινο στο στοίχημα. Συνέχισε τώρα λοιπόν. Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Ναι, μπράβο, ναι. Ο οπαδός λοιπόν, ο οποίος βλέπει χτες την ομάδα του. Ναι. Να κερδίζει. Ποιος είναι ο οπαδός? Όλοι. Ναι. Ποιανής ομάδος? Του ΠΑΟΚ. Του ΠΑΟΚ. Ναι, τι είπε. Κερδίζει μέσα στην ευκορωσία τόσο εύκολα. Ναι. Του απολαμβάνει. Γιατί να μην το απολαμβάνει? Λέει, έχω ομαδάρα. Ναι. Γιατί μέχρι τώρα από τον ΠΑΟΚ, ναι, δεν είδε κανένα καλό παιχνίδι. Ναι. Εξαιρούνται, ναι, τα παιχνίδια με τη Βασιλεία, ειδικά του, ναι, ναι, της έδρας, ναι, και η ανατροπή με τη Σπαρτά. Θα σας απαντήσω εγώ, ωραία τώρα. Βλέπει εδώ μια, ναι, άθλια ποδοσφαιρική συμπεριφορά, ναι, στο ελληνικό πρωτάθλημα, ναι, ναι, και ακούει τον Κόκκινο, τον Ραπτόπουλο, τον Κουλιανό, τον Μπούζο, τον Κανελάκη και όλο τον κόσμο να λένε ότι ο ΠΑΟΚ δεν παίζει καλό ποδόσφαιρο. Και στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό ήταν και τυχερό. Βρέασε τι λέει ο Ραπτόπουλος και ο Κόκκινος και ο κάθε Μπούζος τώρα. Το θέμα είναι ότι βλέπει ο κάθε άνθρωπος ο ίδιος. Έχει ανάγκη, αν έχω ανάγκη εγώ να ακούσω τώρα τον Ραπτόπουλο, τον Κόκκινο και τον Μπούζο να πούμε τι θα μου πούνε, είμαι κατάπτυστος. Εγώ τι θα δω? Δεν μπορεί να με επηρεάσει εμένα ο Ραπτόπουλος και ο Κόκκινος στο τι θα δουν τα μάτια τα δικά μου. Το κατάλαβε, θα με πει ο Κόκκινος και ο Ραπτόπουλος. Και στήκαμε με τον Ραπτόπουλο και τον Κόκκινο και τον Μπούζο τώρα. Τι θα πούνε. Όταν λοιπόν, όμως η ομάδα του. Τη γουρσουζιά. Όταν όμως η ομάδα του, ναι, σου κάνει το στόμα να το ράψει. Ναι. Όπως σε κάνει να το ράψει ο Κουλούρης, ο Ζαμπά, ο Άρης, ο Χουντίνη, ο Ηρακλής και ό,τι σε εκθέτει. Ρε άμπαλε. Εντάξει. Ποιος Κουλούρης θα με εκθέσει εμένα, ρε άμπαλε. Εσύ Καμάρα που έχεις το πόδι σου μεγαλύτερη από του Κουλούρη. Ποιος Κουλούρης θα με εκθέσει? Καμάρης γνωρίζεις καλά. Πλατιπόδα τους Νταμπάνα και εσύ και ο Κουλούρης. Ποιος Κουλοκουλούρης είναι αθλητής πολύ καλός. Μου τα είπε η Πατουλίδου τις προάλλες που πήγα στο Καφτατζόγλιο. Μου λέει αυτός και ο Πέλκας και άλλα παιδιά είναι, λέει, άξιοι συγχαρητήριων. Γιατί ό,τι αδυναμία είχαν πλακώθηκαν στο Στίβο. Δεν πλακώθηκαν στα ουίσκι. Δεν πλακώθηκαν στα Σάμαλη και στα. Από την ατομική προπόνηση και προσπάθεια. Ο Κουλούρης, δεν έχασε ο Κουλούρης παίζει μπάλα γιατί είναι αθλητής. Ο Σαλπικίδης έπαιξε μπάλα γιατί είναι αθλητής. Εντάξει, ποδοσφαιριστές πολύ μέτροι, κάτω του μετρίου. Αλλά είναι άξιοι συγχαρητηρίων. Ο ένας είναι σαν αρκούδα, ο άλλος είναι σαν μπαλεστής. Που κάνει και ο Κουλούρης θα κάνει καριέρα. Αλλά δεν είναι σέντερφορ τώρα, εγώ να τον πω. Θα τον πάω στην ΑΕΚ, στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, στον ΠΑΟΚ. Είναι για να παίζει στην Τρίπολη, στον Ατρόμητο, να φάει το μανιά στην ταχύτητα κτλ. Το κατάλαβες. Και εκεί παίζει γιατί είναι καλός αθλητής, καλό παιδί και συμμαζεμένος. Άμα ήταν κανένας που πένε κτλ, δεν θα παίρναγε ούτε έξω από την πόρτα της Τούμπας. Όπως και ο Λιμιός. Γιατί παίζει η Κουλιανή ο Λιμιός? Κάνει, λέει, καλή άμυνα. Κάνει τον δεξιμπάκ του, λέει, άμα παίζει καλή άμυνα. Γκολ βάζει, όχι. Τριπλάρι. Κατάπιε σκουπόξυλο. Ταχύς είναι, ταχύς είναι. Αθλητής είναι, αθλητής είναι. Θα κάνει γκολ. Τα Χριστούγεννα, το Πάσχα του Αγίου Νικολάου, του Αγίου Κωνσταντίνου θα κάνει ένα γκολ. Και δυο δοκάρια να πούμε θα κάνει τη Παναγία. Πότε είναι, 17 Αυγούστου, πότε είναι η Παναγία. 16 πότε είναι. Αυτό θα είναι. 15. Το άλλαξε η ημερομηνία. Τι άλλαξε η ημερομηνία? Το πότε είναι τη Παναγία. Το έκανε 180 Παναγίε έχετε βγάλει. Πού να ξέρω εγώ πότε είναι. Και 180 γιορτάζω την ίδια μέρα. Έλα, άλλο θέμα, τι λέει. Λέει άλλο, τι γίνεται. Λέει ο φίλος, κάτι το οποίο είναι γνωστό. Είναι γνωστό. Αυτός που κατακτά το UEFA-κι. Ναι, ναι. Παίζει Champions League την άλλη χρονιά. Ναι, ρε φίλε, ναι, το ξέρουμε. Ναι. Ναι. Αλλά όπως έχει γίνει το Champions League, αυτό που θέλω να εξηγήσω στον Κώστα. Μη. Είναι μη, ότι έχει αλλάξει το θεσμό στο Champions League. Μη. Δηλαδή,
Οι ομάδες είναι 32. Οι οποίες απαρτίζουν στους ομίλους. Χορτιάτι ανεβαίνουν. Άστο ρε, δεν θέλουμε να μάθουμε. Δεν ξέρω ο κόσμος. Έχεις δίκιο. Οι θέσεις πλέον είναι καπαρωμένες. Τελείωσε, πάει. Είναι μαθηματικό το θέμα ότι οι ελληνικές ομάδες το μόνο που μπορούν να κυνηγάνε είναι η διάκριση μέσα από το Γιουρό. Μη μιλάς από το Σιμίτι, ρε, μέσα η διάκριση. Η διάκριση. Άντε, με το Πασόκ είπαμε. Τα μέσα κάνατε, από το Europa League. Διάκριση. Ναι. Ή αν τους κάτσει κάτι όπως έτυχε την ΑΕΚ, ναι, και να μπουν στους ομίλους του Champions League. Δεν να πάρουν 20 εκατομμύρια 30 και να πάρουν το Γιαννιώτα, ο οποίος είναι να μπει για το τρολοκομείο. Εντάξει. Παρακάτω. Δηλαδή, διαφωνείς με αυτό? Όχι, ρε, εγώ διαφωνώ. Δεν θέλω να το εξηγηματίζεις 10 ώρες, αυτό λέω. Συμφωνώ ότι. Επεξηγώ, όχι εξηγηματώ. Τι σε νοιάζει, εγώ από την Τούμπα, όπως θέλω το λέω. Σε νοιάζει, ναι, να πω το πω. Τι γίνεται. Η βλακή, η δικιά σου είναι χαριτομενιά και η δικιά μου είναι σαρδάμ. Αυτή είναι η γοήτεια. Η δικιά μου είναι χαριτομενιά. Ξημαρφάκια θα δωμάστε. Είναι ωραίο. Εγώ αν το πω, δεν άπουνε. Εσένα βάλανε ότι θα κάνει σαρδάμ. Αυτά έχω φτιάξει εγώ τα έργα μια χαρά, μη στεναγωγέ. Καλά, εσύ μια ζωή. Κάνει κάτι άλλο. Και παίρνει την κούπα, τον καφέ, θα ρισκήσει ο φέρτη στην ταινία. Μία ώρα να σηκώσει την κούπα, άλλε δύο ώρε να την κατεβάσει. Καλησπέρα την καλύτερη παρέα των FM. Ναι. Θέλω την γνώμη σου αν είναι ο Βλαχοδήμος χωράει αν όχι στην 11 στην αποστολή της Εθνικής. Γιώργος 13. Χωράει 100%. Μπάρκας, Πασχαλάκης και Βλαχοδήμος, ναι, είναι η τριάδα της Εθνικής. Τελείωσε. Απαγορεύεται. Ναι. Είσαι και φταίς με ρούχα. Στις μικρές της Εθνικής Γερμανίας έπαιζε. Έχει δικαίωμα να παίξει όπου θέλει. Σαν αξία τώρα λέμε, εντάξει. Έχει δικαίωμα να παίξει. Τον Νικολίτη... Τι θα περιμένει, να πεθάνει ο Νόιερ για να παίξει στην Εθνική Γερμανία. Περίμενε. Χαζό τον έχει στο Βλαχοδήμο. Περίμενε. Και αν του κόβει λίγο. Αν του κόβει λίγο του προπονητή που έχουμε στην Εθνική. Ναι. Αν μείνει. Χαρτάκια σύντομα. Αν μείνει. Και μυζάκια σύντομα. Ο Βλαχοδήμος είναι σε καλύτερη φόρμα και σε υψηλότερο επίπεδο και από τον Μπάρκα και από τον Πασχαλάκη. Ναι, αλλά ο Πασχαλάκης άλλαξε μάναζερ. Και γι' αυτό τον φωνάξανε στην Εθνική. Δεν τον φωνάξανε στην Εθνική γιατί ύπταται. Και πριν να αλλάξει μάνατζερ, ύπταται ο Πασχαλάκης. Το κατάλαβες γιατί η εθνική ομάδα είναι κατάπτυστη. Και δύο λόγια για τον Μαμουζέλο. Μαμουζέλο, σε πλήρωνε ο ελληνικός λαός 30 χρόνια να λες βλακίες γιατί είσαι άμπαλος. Είσαι για κλωτσιές, δεν είσαι για μπάλα εσύ, Μαμουζέλο. Σε ανεχτήκαμε 30 χρόνια με τον άλλο το στράτο, το Σεφτελή, με το Πασόκ που σας έκανε εκεί δημοσιογράφους. Γιατί αν δεν ήταν το Πασόκ, θα ήσασταν να πούμε να καθαρίζατε μύδια σε καμιά λαϊκή, γιατί για να καθαρίζεις μύδια στη λαϊκή θέλει ταλέντο. Ούτε αυτό μπορείτε να το κάνετε. Γιατί άμα πάω κόκκινος και εγώ να καθαρίζουμε μύδια θα μας δίνουν εκεί οι μυδάδες. Λοιπόν, Μαμουζέλο, εγώ το Σαββίδι δεν το γουστάρω όπως δεν γουστάρω κανένα παράγοντα. Αλλά εσένα που σε τάισε ο ελληνικός λαός 30 χρόνια και πήρε σύνταξη και θα πεθάνεις και θα βγάλουν και λόγο η ΣΥΕΜΑ, πώς τη λένε, η Ένωση Συντακτών. Άμα έχετε κόλλορες στην Ένωση Συντακτών. Άμα έχετε κόλλο στην Ένωση Συντακτών, βγάλετε μια ανακοίνωση εναντίον του Μαμουζέλου, γιατί αν δεν το κάνετε είστε κότες με 4 λυριά. Κότες! Ακότες! Αφήνετε το Μαμουζέλο και λέει για τον ΠΑΟ και αστημένα παιχνίδια. Και δεν τα λέω γιατί χαίστηκα για τον ΠΑΟ και για τις ομάδες. Δεν είναι σωστό όμως. Να βγει ο οποιοσδήποτε που έχει δουλέψει Μέγκα Αντένα, αυτά ο παδός, ναι, εσύ Μαμουζέλο. Εσύ, Μαμουζέλο, αργόμιστε, δεν έχεις δικαίωμα να το πεις. Στην ΕΡΤ, 30 χρόνια, κρατικό δίαιτη, έχεις και άποψη Facebook στα 65. Άντε μπράβο! Άντε μπράβο, Μαμουζέλε! Και 150 Μαμουζέλοι εκεί στην ΕΡΤ. Τεμπελχανάδες. Πήγε και έκανε ο Βλάκας ο Κόκκινος, όταν ήταν κλείσει η ΕΡΤ, πήγε έκανε αγώνα. Άντε μπράβο! Συγκέντρωση ΕΛΜΕ. Στο Βενιζέλιο εξελίχθηκε σε πορεία. 100 άτομα μπροστά στην ΙΜΑΘ. Και 5 ώρα θα πέσει ξύλο στο Μακεδονία Παλάς. Ναι, κλειστούς δρόμους έχουμε. Και 5 ώρα θα πέσει ξύλο στο Μακεδονία Παλάς. Θα έρθουν εκεί κάτι κομμουνιστές του Σαββίδη το ξενοδοχείο. Να πούνε πόσο ωραία είναι η συμφωνία των Πρεσπών. Και κάτι δική μου με κουστούμια πήραν κάτι να πούμε προσκλήσεις. Και να τα κάνουν εκεί σμαδιά μου, να ξέρετε. Καταλάβατε. Πήγα κάτι κομμουνιστές να πούνε τι καλή που είναι η συμφωνία των Πρεσπών. Πού είναι η Μακεδονομάχη, ρε! Μακεδονία Παλάς. Λοιπόν, υπενθυμίζω ότι μαζί μας είναι η Εσχιάδης Μπαλοδήμος, η μεγαλύτερη εταιρεία αυτοκίνητων στο 7ο χιλιόμετρο της Θεσσαλονίκης Αθηνών. Εκεί όπου αν πάτε τώρα μπορείτε να αποκτήσετε το Kia, το Hyundai ή το Skoda των ονείρων σας έχοντας κέρδος τα τέλη κυκλοφορίας για το αυτοκίνητο για τα επόμενα 3 χρόνια. Περισσότερα στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών ή στο 2310-596-596 τώρα. Το νούμερο είναι τρομερό, η προσφορά μοναδική και είναι μόνο εκεί. Διαφημίσεις
Και σε λέω και πάλι μαζί. Λοιπόν, εδώ είμαστε παρέα με τον Κλειδάρα Στέργιο, Πετκανίτσα, τηλεφώνω 109 και Μάρκο Βότσο Αργωνία. Πηγαίνετε εκεί αν θέλετε να βγάλετε κλειδιά Immobilizer. Τηλεφωνείτε στο 85-27-27. Αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαριά ασφαλεία, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, οτιδήποτε αφορά κλειδιά ή κλειδαρά, στο 85-27-27. Κλειώνουμε δύο εισιτήρια για τον αγώνα του ΠΑΟΚ με τον Απόλλων Σμύρνη στην Κυριακή. Γράφετε Α02. Αφήνετε κενό τη λέξη ΠΑΟΚ. Και δύο τυχεροί φίλοι του ΠΑΟΚ θα δουν την αναμέτρηση του ΠΑΟΚ με τον Απόλλων Σμύρνης. Χορηγός μας ο Κοσμάογλου, όπου τώρα οι εσωτερικοί τείχοι έχουν τύχη βουνό. Αντέχουν στον χρόνο, μένουν προστατευμένοι και καθαροί χάρη στο καινοτόμο ματ πλαστικό χρώμα με τεχνολογία τεφλών της Vitex. Αν βάφεις ανακαινίζεις, τότε δεν έχεις παρά να πας σε ένα από τα τρία καταστήματα Κοσμάογλου. Δυτικά Ιθάκης 62 με Αντών Τρίτη στον Εύωσμο, κέντρο Φιλίππη 74. Και ανατολικά Εθνικής Αντιστάσεως 82 στο Φίνικα με τηλέφωνο το 2310-480-606. Και λίγα τους λέει ο Μαμουζέλος, λέει ο εκλεκτός του Ιβάν που του θύμιζε τον Πούτιν, την άνοιξε την ΕΡΤ με όλα τα καλά. Και λίγα τους λέει καλά να πάθουν. Μάλιστα. Υπάρχουν απόψεις και απόψεις. Ραπτόπουλε πονάς, φταίει ο Ζαμπάς, πονάς, φταίει και ο Κανιάς. Κάντιας λέγεται, δεν κολλάει. Γρηγόρη, καλησπέρα και καλή βοβή. Χτες πληρωθήκαμε δύο over, ΠΑΟΚ και Ολυμπιακός. Εντάξει, για τον ΠΑΟΚ, το είπαμε το over, παιδιά. Πότε θα παραδειχθείτε, ρε φαλάκρα, ότι έχουμε μαδάρα κολοτούμπα, σταμάτα να λιδωρείς τον ΠΑΟΚ. Δεν νομίζω ότι το λιδώρησε σήμερα. Γρηγόρη και Κωστή, πώς βλέπετε το παιχνίδι, το φιλικό του Ηρακλή με τον Άρη, το άλλο Σαββατοκύριακο. Α, καλό φιλικό, γιατί όχι, για να μην γίνει. Καλησπέρα, παιδιά, μόνο εγώ πιστεύω ότι ο Πασχάλης λέει. Δεν νομίζω ότι είναι, λέει. Φίλε, σε παρακαλώ πολύ. Ο κόκκινος ξημεροβραδιάζεται στο Μετρόπολης ενώ εσύ καραφλή νερέδα έρχεσαι και φεύγεις όποτε θέλεις. Σωστό και αυτό. Καλό μεσημέρι από Πάτρα. Γρηγόρη, ο Κωστής λόγω του ότι κάνει πρωινή εκπομπή δικαίως να παράγει όσα έχει ήδη πει το πρωί και να βγαίνει κουρασμένος. Οπότε για να ανάψει τα αίματα, ω εύκολο στόχο βρίσκει τα δικά σου λεγόμενα για να κάνει παιχνίδι είναι αντιρρησίας κατά συνθήκη. Τι με? Αντιρρησίας κατά συνθήκη. Εγώ λέω αυτά που πιστεύω. Για το τέλος, όπου και να πάσω και κατρακυλάει για μένα είσαι θεά παναχαϊκή. Παναχαϊκή? Ναι, παναχαϊκή είναι αυτό. Παναχαϊκή? Άλλη βρωμιάρα η παναχαϊκή. Δικαίωμά του να είναι. Άλλη βρωμόπολη εκεί με το Πασόκ να πούμε. Φίλε, είναι ο παντός της παναχαϊκής. Άλλο, καλά κάνει. Και καλά κάνει. Άλλη βρώμα εκεί με το Πασόκ. Άλλες λέρες εκεί κάτω. Εκλάπη Volkswagen Golf. Ναι. Το πεντάρι, μοντέλο 2007. Χρώμα πεντάρι. Έτσι λέει, το πεντάρι. Το διαβάζεις? Δεν ξέρω ποιο είναι το πεντάρι. Το πέμπτο golf λέει. Εκλάπη golf, το πεντάρι, μοντέλο 2007, χρώματος μαύρου, με γερμανική πινακίδα. Oh. FGR 8389. Ναι. Από την περιοχή Ευόσμου. Ναι, από πού? Νέα πολιτεία, ξημερώματα σήμερα μετά τις 12. Όποιος γνωρίζει κάτι, ας επικοινωνήσει με τη γραμματεία. Εκεί η Ινδιάνη. F. Πώς λέμε final, G όπως λέμε Greece, R όπως λέμε reporter. Εντάξει, 83-89, κολφάκι μαύρο. Μας έβαγε ένα τέταρτο τον γκολ τώρα. Θα γίνει φιλικό μεταξύ Άρη και Ηρακλή. Την άλλη Κυριακή έχεις άποψη γι' αυτό? Ναι, έχω άποψη. Καλό είναι αυτό. Ναι. Δεν έχουν οι οπαδοί του Άρη με του Ηρακλή καμία μα καμία διένεξη. Πάνε στο Καφτατζόγλιο, μπορεί να έρθουν και οι Ηρακλειδείς στο Χαριλάου. Οι Παοξίδες με τους Αργιανούς και οι Παοξίδες με τους Ηρακλειδείς. Είναι το μίσος στην πόλη. Οι Ηρακλειδείς με τους Αργιανούς, μάνα και κόρη τα βρίσκουν. Η μάνα με την κόρη θα μαλώσει μια, θα μαλώσει δυο, θα μαλώσει τρεις. Άμα τυχωθείς, θα βρεις και τον πελά σου. Γι' αυτό κάτσε απ' έξω, θα τα βρουν αυτές. Η μάνα με την κόρη. Ο Άρης με τον Ηρακλή. Σου απαντάει κάτι για αυτά που έλεγες για τον Μαμουζέλο, το οποίο δεν το γνωρίζω. Ναι, ναι, τι είπε ο Μαμουζέλος. Δεν ξέρω. Ναι. Εσύ κάτι άλλο. Όχι, γιατί. Τι λέει ο φίλος. Ναι. Και λίγα του λέει ο Μαμουζέλος. Ναι. Ο εκλεκτός του Ιβάν που του θύμιζε τον Πούτιν, την ναι. άνοιξε την ΕΡΤ με όλα τα καλά. Ναι. Και λίγα του λέει καλά να πάθουν. Ναι. Αυτό. Συμφωνείς με το φίλο διαφωνείς? Κοίταξε, άκουσε να δεις. Τι εγώ... υπόθηκε από τον Μουζέλο? Ο Μουζέλος. Μα Μουζέλο. Ο Μουζέλος άφησε να εννοηθεί ότι μπορεί να γίνει και 4-4 το μας, να είναι στημένο, κάτι τέτοια που λες εσύ. Αλλά εσύ είσαι φελός, αλλά δουλεύεις σε ιδιωτικό σταθμό. Μπορεί να λες ότι θες και εγώ. Όταν έχεις δουλέψει στην ΕΡΤ
και παίρνει κρατική σύνταξη, πρέπει να είσαι προσεκτικό. Για ποιο παίρνει. Σοβαρό. Για το χθεσινό. Έλα, ρε κόκκινε. Ξύπνησε το βράδυ. Δεν έμαθε τίποτα μαμουζέλο. Ήρθε μεσημεριάτικα. Α, το ξέρω εγώ τίποτα μαμουζέλο. Δεν ασχολείται με αυτό. Μην ασχολείσαι με τίποτα. Έλα, εδώ βάζει τραγούδια. Με αυτόν και την ασχολείται. Έτσι γουστάρει. Γιατί πρέπει στην κοινωνία αυτά τα πράγματα τα οποία είναι φρέσκα να πούμε και καίνε, πρέπει να τα ξέρει ιδιαίτερα στο ρεπορτάζ. Η γνώμη του μετράει. Ποιανού γνώμη να μετράει. Εγώ νομίζω ότι είναι παροχημένο. Πάμε παρακάτω, έλα. Πάμε παρακάτω. Εσύ το μυαλό σου δεν παίρνει στροφές. Πολλές. Δεν παίρνει. Παρακάτω, λέει. Λοιπόν, επειδή η Ευρώπη έχει τη δική της γοητεία. Τι υδροκέφαλος είναι. Ρωτάω λοιπόν. Ναι. Επιμένει στο ότι ο ΠΑΟ κακώς χρησιμοποίησε τη βασική ενδεκάδα χθες. Όχι, καλώς τη χρησιμοποίησε. Γιατί έλεγες κακώς τη χρησιμοποίησε. Τελικά καλώς τη χρησιμοποίησε. Αφού κέρδισε 4-1 και δεν είχε τραυματισμό, αποβολές, ξέρω εγώ, τίποτα, εντάσεις κτλ. Ο ρυθμός ήταν χαλαρός, πίεση. Πρέπει να συνεχίσει να το κάνει. Περίμενε. Ο αντίπαλος ναι. δεν του έκανε στο αδύνατό του σημείο pressing, δηλαδή στο χώρο του κέντρου. Δηλαδή τα χαφ, θα σου πω εγώ τι λεπτομέρειες είδα. Τα χαφ του αντιπάλου, του ΠΑΟΚ, ήταν στα 7-8 μέτρα πίσω. Δεν τους κάνανε ούτε pressing, ούτε πίεση, ούτε τίποτα. Τα χαφ του ΠΑΟΚ, άμα τα πιέσεις, όλα τα χαφ του ΠΑΟΚ, όλα. Είναι το κέρδος η μπάλα και φεύγουμε στην κόντρα. Έχουν πρόβλημα τα χαφ του ΠΑΟΚ. Δεν έχουν κατοχή. Έλειπε και ο Βιερίνια, ο οποίος περνάει από την ανάπτυξη του ΠΑΟΚ, από την πλάγια γραμμή, πολλές φορές η μπάλα από τα πόδια του. Ο Μπίσεσβαρ και αυτός ήταν εκτός για να περάσει η μπάλα από τα πόδια του να κάνει κατοχή ο ΠΑΟΚ. Οπότε ο αντίπαλος δεν έδωσε βιολογική κούραση στον ΠΑΟΚ να τον πιέσει πολύ. Πρώτον. Δεύτερον. Ήταν τόσο αδιάβαστος αυτός ο προπονητής με τα μάγουλα, να πούμε, της, πώς το λένε, Μπάτεμπορτς, όπως τη λένε, να πούμε, τη Λευκορωσία, που του μπλάριζε το λιμιό και είχε το ζαμπά έναν με έναν. Βάλε έναν τελεία. Ναι. Έχουμε τον Παναγιώτη, τον Μανί, ο οποίος έχει είδηση. Παναγιώτη. Πέφτει ξύλο, εντάξει, τα είπα και εγώ προηγουμένως. Αναστέλλεται η αυργή, η απογευματινή στάση εργασίας των εργαζομένων του ΟΑΣ, κανονικά τα λεωφορεία Παρασκευή, λοιπόν, σήμερα το απόγευμα, ήταν να σταματήσουν στις 7. Θα δουλέψουν κανονικά, θα υπάρχουν δρομολόγια ναι. και το Σαββατοκύριακο. Παναγιώτη, να ακούω. Ωραία, πολύ ωραία. Είναι μια ευχάριστη είδηση που δίνεις μέσα από το Αθλητικό Μετρόπολης. 5 ώρα στο Μακεδονία Παλάς, τι γίνεται, για πες τον κόσμο. Έχει μια γιατί συγκέντρωση. Το πνίξανε λίγο, για πες το να τα ακούσει ο κόσμος. Έχει μια συγκέντρωση διαμαρτυρίας εκεί. Θα πάνε κάτι φίλοι μου να τα σπάσουν, λέγει. Δεν ξέρω τι θα κάνουν. Έτσι έμαθα, ναι. Υπάρχει μια συγκέντρωση διαμαρτυρίας για το μακεδονικό. Από όσο γνωρίζω. Κάτσε, κάτι διαμαρτυρίας. Θα μιλήσουν να πούμε κάποιοι και θα πούν τι καλό που είναι να πούμε η συμφωνία των πρεσπών. Αυτό ξέρω εγώ. Ναι, θα υπάρχει μια εκδήλωση μέσα και μια διαμαρτυρία απ' έξω. Κάτσε, πες τα ξανά. Η, μέσα... η εκδήλωση η μέσα είναι για να πει ότι είναι καλή η συμφωνία. Ναι, ρε κόκκινε, καλή. Και οι άξιοι θα παίζουν ξύλο. Θα τους συλλάβουν, κάποιοι θα γίνουν βουλευτές από αυτούς που θα συλλάβουν κτλ. Πες το Παναγιώτη, τι γίνεται ακριβώς. Ναι. Υπάρχει μια εκδήλωση για να... την οποία θα προσπαθήσουν να εξηγήσουν ποια θα είναι το ωφέλη της συμφωνίας των Πρεσπών. Ένας δικηγορικός σύλλογος είναι που κάνει την εκδήλωση. Από όσο γνωρίζω, Κωστή, έτσι ακριβώς. Είναι ένας δικηγορικός σύλλογος. Ποιος δικηγορικός σύλλογος είναι. Δεν ξέρω λεπτομέρειες, μπορώ να μάθω και να μάθω. Παναγιώτη Μανή, μάθε ποιος δικηγορικός σύλλογος είναι που κάνει αυτό για τα Σκόπια. Να δω πόσοι Μακεδονομάχοι θα βρεθούν έξω από το Μακεδονία Παλάς. Ωραία. Ναι. Και να μου πεις και ποιοι κομμουνιστές Σιριζέοι θα κάνουν εκδήλωση στο ξενοδοχείο του κυρίου Σαββίδη. Να σε καλά, Παναγιώτη, να ξαναδιακόψει, Παναγιώτη, μάθε και τους αντιφρονούντες εκεί απ' έξω ποιοι θα είναι. Γιατί κάνα δυο δικοί μου θα πάνε και θα κάνουν μανούρα, με είπαν. Κωστή, πώς το βλέπεις το Αγρίνιο, λεμένη, πέφτει, σκέφτομαι ένα βάριο το χίδιο με τη Λιβαδιά. Κάποια στιγμή, θα σου πω, κάποια στιγμή εδώ ο Δέλας, το μοντέλο, θα το διώξουν. Σήμερα θα είναι, αύριο θα είναι, μεθαύριο θα είναι κτλ. Κακός προπονητής. Μεγάλος παίκτης, δεν πήρε χαμπάρι η άμυνα πόσο σοβαρή είναι, πήρε γιούρο. Και είναι κατάπτυστος ποδοσφαιρικά γιατί πήρε γιούρο με 5-3-2 με κλοπή. Και πάλα μου παρουσιάζει τον Πανετολικό. Θα ρίξει και είναι ο Μουρίνιο να πούμε στη United. Τι είναι, ξέρω εγώ, ο Γουαρδιόλα ή ξέρω εγώ, είναι ο Βαλβέρδε. Δεν παίζεται έτσι η μπάλα όταν είσαι στον Πανετολικό. Οπότε θα σωθεί ο Πανετολικός με άλλο προπονητή. Σου απαντώ. Πέφτει ο Λεβαδιακός φέτος, φίλε. Η Πάτρα είναι μέσα στην Πόχα. Για το Πανετολικό σε ρώτησε. Δεν σε είπε για το αυριανό παιχνίδι, ρώτησε. Τι, για το. Για το αυριανό που παίζουν. Πανετολικός Λεβαδιακός. Εγώ λέω ότι πέφτει ο Λεβαδιακός. Μαζί με τον Απόλλων Σμύρνης. Ο άλλος, οι άλλοι δύο ποιοι θα είναι. Δύο, τέσσερις, πέντε. Θα δούμε. Ο θα δούμε θα πέσει. Ωραία. Ο Όφη πάει για φούντα. Ο Όφη του φίλου του Αδόπουλου είναι για κλωτσιές. Χαιρετισμούς λοιπόν από τον που μιλάει ότι είναι μέσα στην Πόχα. Άλλον ένας πατρινός ο οποίος θέλει. Τι είναι, λέει μέσα. Σε επιβεβαιώνει. Ότι η Πάτρα είναι μέσα στην Πόχα. Πολύ βρωμιά.
Βρωμιάρικη πόλη. Ραπτόπουλε, εγώ και να πιστεύω ότι ο Τόσκα μπορεί να μείνει μόνιμος αριστερό μπακ και ο Βιερίνια να πάει κάπου αλλού. Όχι. Αν ο Βιερίνια ήταν 30 ετών φρεσκαδούρα, ναι. Ο Βιερίνια είναι μάνα εξ ουρανού να έρχεται από τις πίσω γραμμές. Τα μέτρα που δεν θα πάει κάποιος κάθε πάνω, τον αφήσω, σου λέει μπακ είναι, θα κλείσει και προς τα μέσα γιατί είναι και μόρτης και πονηρός ο Βιερίνια, θα σου κάνει ζημιές ερχόμενος, συγγνώμη, ερχόμενος από πίσω. Για να τελειώσουμε. Ένα λεπτό. Αν θα βρει κανένα μποντένσε, αν θα βρει κανένα ξέρω εγώ εξτρέμ που τυχώνεται, αν βρει κανένα Λάζαρο αύριο, βρει κανένα ξέρω εγώ Χατζηγιοβάνι, και θα έχει θέματα ο Βιερίνια. Αμυντικά. Αμυντικά. Εκεί μπορεί να το πετάξεις τρίτο στόπερ τον Τόσκα, ποιον θα βγάλεις όμως. Ποιον θα βγάλεις. Είναι και ποιον θα βγάλεις μετά. Ερώτηση. Μισό λεπτό. Είναι δύσκολο το θέμα. Πάντως ο Βιερίνια για μένα δεν πρέπει να φύγει μπροστά στα 33 του με τόσο πολύ τρέξιμο το παιδί, με τόσο ανέβα κατέβα, ενώ ο Μάτος παίρνει το μαξιλάρι, κάνει δύο κούρσες, ο Βιερίνια κάνει 10. Δεν είναι το παιδί για να το πετάξει εκεί στον κόσμο τον πολύ εκεί, στα εξτρέμ να πούμε, να μπλοκαριστεί στην πολυκοσμία. Από πίσω. Αυτό που κρατάω. Λέγε, κράτα. Είναι ότι αναθεώρησες για τους βασικούς, λες καλώς τους βασικούς. Ναι. Μα με τον Απόλλωνα να παίζει. Να παίζει με τον Άρη στη Χαριλάου, θα σου έλεγα μην τους βάλει τους βασικούς. Χτες, εσύ ακριβώς, έλεγες ναι με τον Απόλλωνα, αλλά άμα γίνει καμιά κέντα. Ναι. Άμα γίνει κέντα. Διαφωνούσες. Ναι, διαφωνούσα. Λοιπόν, τελικά καλός. Αφού έβαλε 4, καλός. Να συνεχίσει να το κάνει. Όχι. Δηλαδή. Ήξεις αφήξεις. Τι ήξεις αφήξεις. Την μια στιγμή. Με ποιον παίζει αύριο, πάω με τον Απόλλωνα. Όχι αύριο, την Κυριακή. Την Κυριακή. Τώρα θα πάρει. Παίζει αύριο. Θα παίξει στην Τζέλση τώρα. Πότε θα πάει στην Τζέλση να παίξει κάποια στιγμή. Την Κυριακή με ποιον θα παίξει όταν παίξει με την Τζέλση. Τώρα έχει να παίξει δύο παιχνίδια με τη Βίντι. Εντός και εκτός. Θα τα πάρει. Ή εκτός και εκτός. Θα τα πάρει αυτά. Και μετά θα πάει η Τζέλση. Ωραία. Και... στην Τζέλση ο στόχος είναι μην φάει καμιά πεντάρα και διασυρθεί. Δεν θυμάμαι το πρόγραμμα. Αν είναι τελευταίο παιχνίδι με την Τζέλση, μπορεί να είναι και τυχερό ο Πάοκ. Εντάξει. Δηλαδή πέρα από. Φρε, πέρασε ο Πάοκ τώρα και 4 βαθμούς να κάνει, περασμένος είναι. Τελείωσε. Και ισοπαλία να κάνει με τη Βίκη. Μία νίκη να κάνει στην Τούμπα. Πέρασε. Άστο το. Εντάξει, τελείωσε. Επιτυχία μεγάλη. Δεν είναι καλή ομάδα η Βίντι. Ναι, μα νοιάζει. Μπορεί εκείνη την πέρα να είναι καλή ομάδα. Ξέρω εγώ, μπορεί να ξεπαντωθεί. Να γυρίσουν τα άστρα. Ξέρω εγώ τι θα γίνει, μπάλα είναι. Πάμε, δεν αν κατηγορείς τον προπονητή της Μπάτε Μπόρισοφ για ποδοσφαιρική αφέλεια. Όχι, όχι. Δεν τον κατηγορώ για αφέλεια. Είπες δεν είδε. Τον κατηγορώ. Δουμπλάρισε τα μαρκαρίσματα. Στο Λιμιό. Κάψε τον Ζαμπά. Ζαμπά ένα μένα. Ναι, έτσι λέω εγώ. Τον χρεώνει. Δηλαδή τον Τζαμπάνι τον έβαλε διπλό μαρκάρισμα και τον διεισδυτικό, τον επικίνδυνο τον άφησε μόνο. Τον χρεώνει. Τον χρεώνω, ναι. Λοιπόν, τον Ολυμπιακό που σε 9 λεπτά έφαγε 3 γκολ. Ναι. Τι πρέπει να τον κάνει. Δεν το λέω τίποτα. Τον Ολυμπιακό. Βρίζω μόνο. Επειδή έπαιζε με τη Μίλαν. Όχι. Επειδή έχει μάτς με την ΑΕΚ. Θα μπορούσε να φρεσκάρει ο Ολυμπιακός και τα 3 τα χάφ του και να φουλάρει από το 55-60 και να δώσει ένταση και να πάρει 1-1 ή να χάσει 2-1 ή να το κάνει ντέρμπι. Δεν το έκανε αυτό. Γιατί δεν το έκανε αυτό. Γιατί έχει μάτς με την ΑΕΚ. Ναι. Γιατί είναι μάτς με την ΑΕΚ. Γιατί αν πετάξει το Φορτούνι στο 60, του τραυματιστεί κανένα Φορτούνι. Πετάξει το Λάζαρο στο 65, του κάνει κανένα φουλάρισμα, πάθει κανένα τράγμα ο Λάζαρος. Εδώ παίζεται το πρωτάθλημα. Άρα η Ευρώπη είναι αγκαρία για τον Ολυμπιακό. Καλημέρα, Ραπτόπουλο, με λένε και σε ένα κόκκινο. Και θα φάμε στα μπακαλιαράκια του λιμανιού με ρετσίνα χύμα. Άσε ρε κόκκινο, φυσικά είναι. Να σου πω και κάτι άλλο. Το έκανε ποιητική. Ποιητική. Λοιπόν, Ολυμπιακός. Μίλαν Ολυμπιακός. Καταρχήν είναι αηδία. Αυτά που γράφουν οι εφημερίδες, για 70 λεπτά ο Ολυμπιακός πέταγε. Στο 90 τελειώνει το παιχνίδι. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερο. Βάζει σε Σε Μιράντα δίδυμο το οποίο δεν έχει παίξει ποτέ μαζί. Ο σαν τερματοφύλακας δεν μας πειράζει. Βάζει τον Τωροσίδη. Ο Τωροσίδης, αν πας σε κάτι πάρκα. Παλέμαχος. Ναι, είναι με τη φαλάκρα. Παλέμαχος. Ο άλλος ο Τουρέ και αυτός παλέμαχος. Είναι γίγια. Πήγε να κάνει και κάνα δύο κόντρες επιθέσεις ο Βουκαράς εκεί. Έκανε κάνα δύο ανοίγματα. Ο προσαγωγός του έφτασε μέχρι τις φτέρνες. Μετά έχει Γιγέρμενάτχο. Γιγέρμενάτχο είναι πολύ καλή χαφ. Δεν έχουν όμως ρυθμό. Ο Γιγέρμενάτχο έβαλε και τον κόλ. Ναι, δεν έχουν. Ποιος έβαλε τον κόλ? Ο Γιγέρμενάτχο το έβαλε. Ο Φόρ δεν το έβαλε. Ο Φόρ το έβαλε κόκκινο. Άστο να πάει στο διάλογο. Τι έπαινε εκεί, Τζόνι Βόκερ. Δεν επιμένω. Πάμε. Μην επιμένει, άστο να πάει στο διάλογο. Δεν έκανα έγκλημα αυτό. Είπε, άμα δεν ξέρει ποιος δεν έβαλε τον κόλ. Τι να το κάνω, ρε κόκκινε. Δηλαδή μου λες ότι έβαλε άλλο γκολ. Ποιο ήταν ο τερματοφύλακας Μίλαν? Πού να σε πάρει ο διάλογο, ποιο ήταν ο τερματοφύλακας Μίλαν? Ο τερματοφύλακας Μίλαν. Ο Ρέιντα. Ο Ρέιντα. Τι θες τώρα. Από πού τον πήρε? Από πού τον πήρε? Από πίσω τον πήρε. Ρε έβαλε γκολ ο Φόρ και είπε στο χάφτο, βάλε τον γκολ. Α το να πάει στο διάλογο, α το κάνω εγώ ανάλυση. Πε ή τα άλλα. Αυτή λοιπόν η χάφ
Αυτοί λοιπόν οι χαφ δεν έχουν ρυθμό. Τους έχει μέσα 90 λεπτά. Εντάξει. Βάζει και το Λουκάνικο και το Φετβαζίδη. Ο Φετβαζίδης είναι γοητευτικότατος έξω από την περιοχή. Είναι έξω από τον μπαρ γοητευτικός. Μόλις μπει στον μπαρ τον πιάνει τρέμουλο. Βλέπει την Μπαργούμαν. Βλέπει το κουτί. Βλέπει την Μπαργούμαν, τα βυζιά τη Μπαργούμαν, τον πιάνει τρέμουλο. Δεν μπορεί να μιλήσει την Μπαργούμαν. Η Μπαργούμαν ποια είναι, είναι τον γκολ. Δεν το έχει. Πρώτον, δεν. Παναγιώτης Μανής. Δεύτερον, Μανής, ωραίος. Παναγιώτη μου λέγε τι έγινε, Παναγιώτη. Τι έμαθες. Λέγε. Λοιπόν, πριν πει οτιδήποτε. Μη τον κόβει, δεν κόκκινε και τον Παναγιώτη. Πόνο να σε ενημερώνει κάποιο φίλο ότι η ομιλία που θα γίνει μέσα. Κόψε λίγο την πρέπει. Ρε, πάμε να μιλήσουμε. Η ομιλία που θα γίνει μέσα στο Μακεδονία Παλάς δεν μιλάει για τα ωφέλη. Ναι, ναι, αυτό θα σας πω ακριβώς. Αλλά νομικά θέματα που προκύπτουν από τη συμφωνία. Ακριβώς. Είναι η ολομέλεια των προέδρων. Άστα ρε τα παραμύθια τώρα. Είναι διαφορετικό να μιλάς για ωφέλη. Για ωφέλη θα μιλήσει. Όχι. Όχι, όχι. Έλα, όχι. Έχει δίκιο. Για... Είναι η ολομέλεια συγγνώμη. Των προέδρων. Έλα, ρε τώρα, Μανί. Και οι άλλοι γιατί είναι απ' έξω. Προφανώς δεν θα μιλήσουν για ωφέλη. Γιατί οι άλλοι είναι απ' έξω τότε. Δεν ξέρω γιατί. Α, δεν ξέρω. Και, και εγώ δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο θα διαμαρτυρηθούν. Παναγιώτη, προκύπτουν θέματα. Ένα απλό παράδειγμα. Φοβήθηκαν, δε. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες έχουν το όνομα ακριβώς. Μακεδονικό. Υπάρχουν νομικά θέματα και ερίσματα ακριβώς μετά από όλο αυτό. Λοιπόν, είναι λογικό οι πρόεδροι, να. Οι πρόεδροι από όλους τους δικηγορικούς συλλόγους της χώρας κάνουν μια εκδήλωση προκειμένου να διασαφηνίσουν αυτό ακριβώς. Τα προβλήματα τα νομικά. Μετά το δημοψήφισμα των Σκοπίων και την Συμφωνία των Πρεσπών. Δηλαδή, τι επίδραση θα έχει αυτό το πράγμα στο τι θετική επίδραση θα έχει αυτό το πράγμα. Όχι, όχι. Αυτά εσύ τα λες. Τι θετική επίδραση. Καμία μόνο αρνητική. Στο λέω εγώ, τι θετική. Ρε φίλε, θα βγει κάποιο. Η UEFA. Θα βγει η UEFA και θα πει Ανδρώνη, δεν μπορεί να λέγεσαι Μακεδονικό. Ναι. Εσύ που λες το χαλβά Μακεδονικό, δεν μπορεί να το λες Μακεδονικό. Δεν μπορεί να λέει Μακεδονικό. Αυτά είναι τα θέματα. Δεν καταλαβαίνει. Ένα λεπτό. Εγώ νομίζω ότι επικοινωνιακά ακούσαν αυτοί ότι θα πάνε οι άλλοι απ' έξω και το γυρίζουν το έργο ότι δεν θα πούμε και δεν θα κάνουμε. Και οι άλλοι τι είναι, οι ήθοι απ' έξω που θα κάνουν γης μπαμπιά με τα θέματα εκεί. Εδώ και μέρες αναρτημένο στο site των δικηγόρων αυτή η εκδήλωση. Συγγνώμη, Παναγιώτη, εάν είναι έτσι όπως τα λες εσύ και ο Κόκκινος, τότε για ποιο λόγο... Μα έτσι είναι. Μισό λεπτό. Τότε για ποιο λόγο να υπάρχουν απ' έξω διαμαρτυρόμενοι και να κάνουν μανούρα. Δεν ξέρω, δεν να υπάρχει παραπληροφόρηση. Μάθε λοιπόν. Να μην ξέρουν. Α, δεν ξέρουν. Υπάρχουν πολλοί δικηγόροι, οι ναι. οποίοι είναι πρόεδροι δικηγορικών συλλόγων ανά την Ελλάδα, κατάλαβες τι οι οποίοι είναι δηλωμένοι κατά τη συμφωνία. Μισό λεπτό. Και θα παρευρίσκονται. Μισό λεπτό. Εγώ δεν θα γίνω μέσο εδώ, δεν θα γίνω στάι, δεν θα γίνω Ευαγγελάτος να παραπληροφορώ. Εσύ παραπληροφορώ. Μισό λεπτό. Και να λέω καλέ τι ωραία που θα μιλήσουνε και να πούνε τα αυτά που θέλουν να πούνε χωρίς να υπάρχει αντίδραση απ' έξω και να λένε ότι τα πήραμε κι εμείς υπέρ των Πρεσπών κτλ. Θα προσέχεις, αυτό είναι λεπτό θέμα. Προσέχω πολύ. Και υπάρχουν γιατί... άνθρωποι οι οποίοι είναι κατά της συμφωνίας τι... και θα είναι εκεί. Θα φας το ξύλο εσύ κόκκινε. Στο λέει ο Μανής ότι το θέμα, το θέμα της ομιλίας στο λέει, λέει ο είναι Μανής. Αυτό. Ποιος Μανής χέρι Μανής, ρε Παναγιώτη, πάνε έξω εκεί σε αυτούς εκεί που θα κάνουν να πούμε πώς το λένε τη μανούρα και πες έλα εδώ ρε φίλε, εσύ εδώ τι ήρθες να κάνεις μανούρα, ωραία, γιατί ήρθες να κάνεις μανούρα, να μας πει και άλλη πλευρά γιατί πήγε εκεί να κάνει μανούρα, να ξέρουμε. Παναγιώτη σε βάλαμε σε μπελά. Σε μπελά, Παναγιώτη, το Μανί το βάλαμε σε μπελά. Γρηγόρη μου, αλλά πρόσεξε να δεις τώρα. Μπορεί να πούνε ότι το Μετρόπολης και ο Λαπτόπουλος και ο Κόκκινος τα έχουν βρει εκεί με το Μακεδονία Παλάς και το Σαββίδι και την προσυμφωνία των Πρεσπών. Συγγνώμη, ναι. Παναγιώτη. Ναι. Να τον απελευθερώσουμε. Απελευθέρωσε τον. Λοιπόν, όταν το Μετρόπολης ναι. πρωτοστατεί μη. Και διοργανώνει ναι. Ναι. και στηρίζει όσο ναι. κανένα άλλο μέσο ανά την Ελλάδα τα δύο μεγαλύτερα συλλαλητήρια που γίνονται. Μπράβο. Όταν κυκλοφορεί ναι. επί ένα χρόνο έτσι. με το η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική. Μπράβο, ναι. Δηλαδή πόσο αφελής είναι κάποιος για να πει κάτι τέτοιο. Μπορεί να πει για σένα όμως. Ας πει για μένα. Τι. Ρε φίλε, σου λέω, με ενημέρωσε φίλος ναι. νομικός, ο οποίος θα παρευρίσκεται εκεί ναι, και, τι θα και μου λέει είναι τα νομικά προβλήματα ναι. που προκύπτουν αν περάσει η συμφωνία. Γιατί ναι. η συμφωνία αυτή η οποία υπεγράφει στις Πρέσπες ναι. πρέπει να περάσει και από τα δύο κοινοβούλια. Ναι, ναι. Αν περάσει, άρα, αν και όταν περάσει. Άρα λες βλάκες αυτούς που θα πάω απ' έξω τώρα και θα μαρτυρηθούν. Δεν λέω κανένα βλάκα. Α, είστε βλάκες. Κατάλαβες. Εγώ δεν ξέρω. Έτσι είσαι υποκόκκινο. Δεν ήξερα καν ότι υπάρχει αυτή η συγκέντρωση. Καλά, συγκινήθηκε για να μην ξέρεις. Ούτε αυτή η ομιλία. Επειδή όμως λες βλακίες. Ο δεν ξέρω γλου είσαι. Επειδή λες βλακίες. Ο δεν ξέρω και αυτά που λες είναι ανυπόστατα. Είσαι από εκεί. Όφυλα και είδες και ο συνάδελφος σου είπανε ότι το θέμα. Ναι. Η συζήτηση ναι, ναι. είναι διαφορετικό. Ωραία. Εγώ λοιπόν, στάι και Ευαγγελάτος, δεν θα γίνω.
θα κυκλοφορώ με τον Κόρντομπα, αλλά θα λέω αυτό που ξέρω και αυτό που βλέπω. Εγώ δεν θα γίνω κολοτούμπας. Λοιπόν, πάτε μάθετε τι θα πούνε μέσα και άλλα αξίζει τον κόπο για απ' έξω να κάνουν μανούρα. Επόμενη γραμμή. Άντε, μπράβο σε αυτή την πόλη, ρε. Άνοιξτε τα μάτια σα. Τι φλαμάρα έχετε να πούμε. Σου, σου, αν έχουμε. Ναι, σωστό. Συνέχισε. Νόμιζα είχαμε γραμμέ τώρα, μπερδεύτηκα με το Μανί εγώ. Ο Μανί έγινε ρημανή. Πάει τώρα. Τώρα θα τρέχει μέχρι το βράδυ ο Μανί. Ο Μανί είναι καλό όμω. Στη δουλειά του και ξέρει τι Μανί είναι. Να σε κάψω και να σε λείψω με λάδι. Ναι, ναι, με μέλι. Τι να πω, δηλαδή η λέξη ηλίθεια. Δηλαδή, εγώ είμαι ηλίθιο. Εγώ είμαι ηλίθιο. Είσαι ο Φόρεστ Γκάμπ του ραδιοφώνου. Από γνωστικού αυτή η γη. Από γνωστικού αυτή η γη υποφέρει. Άσε έναν τρελό να πούμε. Άσε τώρα εσύ η γνωστική. Άσε τώρα η λύση η λογική. Από του λογικού υποφέρει αυτή η γη. Αυτή η γη υποφέρει. Δηλαδή αυτοί που ήρθαν έξω από το Μακεδονία Παλάς να διαμαρτυρηθούν είναι ηλίθιοι. Ποιοι είναι αυτοί που θα πάνε. Ποιοι είναι αυτοί. Δεν μπορώ να σου πω γιατί, να του ρουφιανέψω. Φίλοι μου είναι. Τι, του ρουφιανέψω. Όχι, ρε φίλε, δεν τι, είπα ποιοι φίλοι σου. Λοιπόν, ούτε ονόματα. Δεν θέλω, μάθε. Βγαίνει στο πεζοδρόμιο, κάνε ρεπορτάζ να μάθει. Είναι κομμουνιστές. Ό,τι γουστάρουν είναι, να μάθει. Πάρε τα βρωμοπόδαλα στα πλατιά, να κάνει ρεπορτάζ να μάθει τι είναι. Άντε, με τα νύχια τα βρώμικα εκεί πέρα και τη μασχάλη την ιδρωμένη. Άντε. Τελείω. Μία τελευταία ερώτηση η οποία δεν έχει καμία ποδοσφαιρική σχέση. Πήρε και το μεταλλικό στη φωνή, να πούμε το παίξι. Αν μία από το Κιλκί και ένα ξανθιώτη κάνουν παιδί, πώ θα βγει. Ξανθιώτη. Με κελκισιώτησα. Κοίτα, οι πόντιες είναι θερμές. Μπορεί να είναι άσχημες, αλλά ναι, είναι θερμές. Πρώτον. Δεύτερον, ξανθιώτης, βέλος. Τι είναι, ρε. Κοίταξε. Φουρνός. Θα σου πω. Κρύες. Κρύοι είναι οι ξανθιώτες, οι πόντια θερμοί. Άμα πάρει από τη μάνα, βγει κανένας μηταράς, κανένας αφταράς. Αν πάρει από τον μπαμπά, θα βγει κρύος. Αυτό το είπα. Το κουσούρι. Από ποιο θα πάρει το κουσούρι, να πούμε. Έτσι. Τι να πω, ρε, δηλαδή, παιδί για υιοθεσία δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. 9.75 δεν καταλαβαίνω τι λέει το μήνυμα. Πραγματικά. Αν έχεις την καλοσύνη, ξαναστείλ το. Υπενθυμίζω ότι έχουμε διαγωνισμό για το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Γράφεται ΑΜΗ2, αφήνεται κενό, τη λέξη ΠΑΟΚ, το ονοματεπώνυμό και το στέλνει στο 54-344. Τέσσερις μέχρι τώρα έχουν στείλει μήνυμα. Μικρή η ζήτηση ή η συμμετοχή. Οφείλω να ενημερώσω και πώς είναι τις συμμετοχές. Όσοι θέλετε, στέλνετε. Δύο είναι τα εστήρα. Δηλαδή, αυτοί οι τέσσερις που στείλανε είναι στο 50-50 για να κερδίσουν. ΑΜΗ2 κενό. Πάω κονοματεπώνυμο στο 54-344. Για καφέ, φαγητό και τσιγάρα, όλα με ένα stop στο καντίνα Pit Stop. Με το χαρακτηριστικό κόκκινο αυτοκινητάκι, γρήγορα, εύκολα, άπεκτα. Σε τρία σημεία στην πόλη μας, Παλαιού Σταθμού 36, Δυτική Ίσως μετά τα δικαστήρια Πόντου 56 Λαχαναγορά, Οδός Λαγκαδά στο κεντρικό δρόμο μετά την αερογέφυρα Σταυρούπολης. Τέλος, να πω ότι αφού έρχεται το τριήμερο της 28 Οκτωβρίου, μπες τώρα στο goldmall.gr και πρόλαβε απίστευτες προσφορές για διαμονή και πρωινό με μεταφορά. Κωνσταντινούπολη με 99 ευρώ με διαμονή στο ιστορικό κέντρο. Βελιγράδι με 95 ευρώ σε πρωτό ξενοδοχείο. Βουκουρέστι με 105 ευρώ σε ξενοδοχείο 4 αστέρων, Μπάνσκο με 49 ευρώ σε τετράστερο ξενοδοχείο με απερίοριστο σπα. Οι εκδρομές πραγματοποιούνται με την εγγύηση του 1824 Travel με δύο διανυκτερεύσεις μεταφορά και πρωινό. Οι τιμές ισχύουν μέχρι η εξάλληψη των θέσεων αποκλειστικά στο goldmall.gr. Πάμε σε απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε αμέσως μετά με γραμμές. Λοιπόν, εδώ είμαστε και πλέον οι γραμμές είναι δικές σας. Το 2310 και τα 390, 955 και ενώ το μήνυμά στο 54-340. Παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν για την οριστική διαγραφή του αυτοκινήτου σας με ένα τηλεφώνημα στο 18133, αρκεί να έχετε μπροστά σας μόνο την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου. Μην ξεχνάτε ότι μπαίνοντας στο www.listopart.gr θα βρείτε το ανταλλακτικό το οποίο χρειάζεται για το δικό σας αυτοκίνητο, ενώ θα βρείτε και όλες τις μηχανές αυτοκινήτων με 150 ευρώ. ΑΜΗ2 κενό, ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54-344. Κληρώνουμε δύο εισιτήρια για την αναμέτρηση του ΠΑΟΚ με τον Απόλλωνα Σμύρνης στην Κυριακή. Το 2310 και τα 390 είναι ελεύθερο, καθώς μόνο τρεις φίλοι έχουν τηλεφωνήσει μέχρι τώρα. Ενώ μην ξεχνάτε ότι μαζί μας είναι η μεγαλύτερη εταιρεία αυτοκινήτων στην Βόρεια Ελλάδα, η Ασκιάδης Μπαλοδήμος, στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών. Εκεί όπου μπορείτε να βρείτε Skoda, Hyundai, Kia, να αγοράσετε όποιο καινούργιο μοντέλο μπορείτε
Και για μία εβδομάδα έχετε δώρο τα τέλη κυκλοφορίας του αυτοκινήτου για μία τριετία. Καλά ακούσατε, για μία τριετία δώρο τα τέλη κυκλοφορίας του αυτοκινήτου. Δηλαδή όλα. Ναι, για τρία χρόνια πληρωμένα. Θύλει τραμάξια έχει αυτός. Ό,τι θέλεις έχει. Να, τα τέλη κυκλοφορίας στα δίλητρα ξέρεις πόσα είναι. Να πάρουμε ένα δίλητρο και να τον φάμε τα τρία χρόνια. Ξέρεις, είναι καλός. Ο Σκιάδης και ο Παλοδήμος είναι τρομεροί στη δουλειά. Φοβεροί. Εσένα περιμένω να το πεις. Αλλιώς το λέω εγώ ρε κόκκινε. Άλλη λάμψη θα έχουν τα δικά μου λόγια. Πώς θα γίνει τώρα. Είσαι στάρ. Είμαι. Με το πίπερο στάρ. Μία αναφορά. Για την ανακοίνωση του Super 3 δεν έκαναν παιδιά που έβγαλαν ανακοίνωση στη μνήμη των αδικοχαμένων παιδιών του ΠΑΟΚ. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν το γνώριζα. Μα τι γνώριζες, ήρθες εδώ πέρα το μεσημέρι. Θα μπορούσα, ξέρεις, να ανοίξω και να πω ότι το ξέρω. Ναι. Δεν το γνώριζες. Πολύ... Το Μαγκουζέλο δεν το γνώριζες. Όχι. Εγώ όταν δεν ξέρω, λέω δεν ξέρω. Το Μουτσέσκο δεν το γνώριζες. Όταν δεν γνωρίζω, λέω δεν γνωρίζω. Δεν πρέπει να γνωρίζω τα πάντα, ούτε είμαι εδώ για να γνωρίζω τα πάντα. Ναι, ρε, ο φωτεινός είσαι. Πρέπει να τα γνωρίζεις όλα. Εσύ είσαι ο σκοτεινός. Δεν μου λες, μπράβο το Super 3. Ο Super 3 έχει βγάλει όλη τη ρετσινιά από πάνω του των παλαιών έτσι σουπεράδων, οι οποίοι έκαναν ζημία τον Άρη. Επεμβατική, ως εκεί που δεν παίρνει, ανεβάζαν, κατεβάζαν διοικήσεις, δεν κάναν απλά κριτική, συμμετείχαν σε διοικήσεις και σε πολλά άλλα. Μπράβο το Super 3 σήμερα που έβγαλε τη λίγδα και τη ρετσινιά και μπράβο και στο Γιώργο, ο οποίος είναι και προσωπικός μου φίλος εκεί που πυγμαχεί κιόλας και καθάρισε ο κόπρος στα αυγεία. Λοιπόν, τρεις γραμμές υπάρχουν μόνο. Και άμα... από τότε που πέθαναν τα παιδιά μας στον ΠΑΟΚ τα 6 και τα θυμόμαστε, όλοι πρέπει να τα θυμούνται, και τους θύρας 7. Δεν ξεχνιέται αυτό. Έτσι, δεν πρέπει να ξεχνάμε κανέναν. Σταμάτησαν και οι ΠΑΟΞίδες να λένε σκατά σκατά στη θύρα την 7 και γενικά διάφορα και θρύλε από αυτό σου σύγκει νεκρή σου. Σταμάτησαν και δεν πρέπει να ακούγονται για νεκρούς από καμία ομάδα για καμία ομάδα. Υπάρχει άλλο... πρόβλημα στον περιφερειακό. Πότε δεν υπήρχε ρε, στο τούνελ με μέτωπο ανατολικά. Δηλαδή πού είναι ανατολικά από εδώ που καθόμαστε. Με μέτωπο ανατολικά. Ναι, τι έγινε. Εντάξει. Για ποιο λόγο. Πάει η αστυνομία να έχουν τον νου τους εφηλιοδικοί. Αφού πήγε η αστυνομία τώρα. Παρακαλώ. Θα γίνει ανοιχτός ο δρόμος. Έγινε. Τα παιδιά θα βοηθήσουν. Ναι. Ναι. Χαίρετε. Χαίρετε κύριε. Λοιπόν παιδιά πήρα και χθες. Ορίστε. Ναι. Πήρα και χθες λέω. Καλά κάνατε. Καραφλέ, το κάνεις γαργάρα για τον ΠΑΟΚ. Στο είπα ότι για το ranking μια ομάδας μετράνε οι νίκες στην Ευρώπη. Δεν είναι ότι παίζεις κύπελο Ελλάδος. Μόνο αυτό είναι ρε φίλε. Άμα θες να ανεβάσεις τη βαθμολογία σου και να μπεις στους ισχυρούς όπως μπήκε φέτος στο ΠΑΟΚ. Βρε αλήθεια λες, αλλά μόνο αυτό είναι. Όχι ρε παιδί μου, που έλεγες εσύ και χθες έλεγες ότι είναι η παιχτότητα, πώς έλεγες, η παιχτότητα των παιχτών. Όχι, είναι και η αξία των παιχτών στο ποδοσφαιρικό. Όχι η παιχτότητα, εντάξει, εκφράστηκε λάθος. Η παιχτότητα των παιχτών. Η αξία των παιχτών ανεβαίνει στο ποδοσφαιρικό χρηματιστήριο. Και αξία των παιχτών, για το ranking της ομάδας είναι. Και να πάρεις να μπορέσεις να κάνεις μια απλότητα να πουλήσεις μετά να πέφτει να... Ωραία, καλά. Άμα δεις κανένα μάνατζερ από το εξωτερικό στο ΠΑΟΚ από όλων Σβήνης, πες το και σε μένα. Ωραία, τώρα να πάμε λίγο... Το κατάλαβες γιατί τι σου λέω τώρα. Βρε, το κατάλαβα. Στο Chelsea ΠΑΟΚ θα δεις μάνατζερ. Στο ΠΑΟΚ από όλων Σβήνης δεν θα δεις. Ο Τουρέ που τον κράζεται, ειδικά δίπλα εκεί ο άλλος που είναι άμπαλος, δεν ξέρει, άρεσε, είναι που να ξέρει μπάλα. Για ένα ημίχρονο είναι πολύ επιβλητικό. Άντε ρε φέλε που είναι για ένα ημίχρονο. Δεν μπορεί να σύρει τα πόδια του. Δυο σπριντ έκανε και πότε πια πεθάνει. Σερσερίδες. Είτε τους ΠΑΟΞίδες με τον Καρσία ακούω και εσύ με τον Τουρέ. Είναι ο Τουρέ για να παίζει μπάλα ρε. Δεν είναι για ένα ημίχρονο να παίξει μπάλα. Για ένα ημίχρονο να παίξει μπάλα. Ναι. Για κάνα σουβλατζίδικο να πάει σε καμιά καντίνα να φάει κανένα 2-3 κιλά γύρω είναι ρε. Αφή από εδώ πέρα. Για μπάλα ο Τουρέ. Σας δουλεύουν σερσερίδες μπροστά στα μάτια σας. Εσένα θέλω προσωπικά. Την έπαιρνε την μπάλα, την είδε στα 5 μέτρα. Πίεση να κάνει, δεν έκανε. Μεταφορά okay, πίσω να γίνει, άμα χαθεί μπάλα δεν έκανε. Περιοχή δεν λοιπόν, πάτσει. Α, παράτα με ρε με τον Τουρέ. Σαχλαμάρα. Πάμε επόμενη γραμμή. Ναι. Α, σαχλαμάρα. Ο φίλος κάτι θέλει να με ρωτήσει, ναι. Δύο πράγματα θέλω να σου πω ακόμα. Την Κυριακή το παιχνίδι είναι χ2. Πώς έχει δει εσύ, άσο, δεν μπορώ να καταλάβω. Ποιο παιχνίδι λέει. Ποιο παιχνίδι έδωσα. Για τον Ολυμπιακό. Ναι. Είναι φίλε, είναι. Όχι, μπορώ να έχω το δικαίωμα. Είναι χ2. Να έχω τη γνώμη. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Γιατί όμως, ξέρεις γιατί. Γιατί δεν έχει ΑΕΚ ομάδα ρε παιδιά τώρα. Αυτό δεν απάντησε, επόμενη γραμμή. Αν η ΑΕΚ δεν κάνει γκολ μέχρι το 30, ο χρόνος και από πλευράς κούρασης και από πλευράς ο ρόστερ θα χυλάει εις βάρος της... Good.
Ναι. Ναι. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε. Νίκος από Σέρες. Όπα. Πασεραϊκός. Εμείς είμαστε με την Καβάλα. Γεια σου, Κώστα. Εγώ είμαι με το Δερμιτζάκι. Υποστηρίζω Δερμιτζάκι. Πολύ καλά κάνεις και εγώ υποστηρίζω και τη δόξα και την Καβάλα γιατί είναι κοντινές μας πόλεις. Ναι, αλλά Πασεραϊκός Καβάλα θα παίξουν για μία θέση. Δεν με νοιάζει αυτό, εγώ για άλλο πήρα. Α, φίλε, πριν συνεχίσεις, συγγνώμη. Όχι, πάλι θα κόβουμε. Τι έγινε. Μπορώ να μιλάω. Άκου λέει, εμένα ρωτάς. Αν επιχειρήσουν να κάνουν την αναδιάρθρωση, δεν θα ανέβει ούτε η Καβάλα, ούτε η Δράμα. Ποια Δράμα, η Δράμα Β' είναι. Ούτε οι Σέρες. Τι έχεις μπερδέψει τις πόλεις, θα πούμε. Ούτε οι Σέρες. Μ' άκουσες. Ναι, ακούω. Αν θα γίνει αναδιάρθρωση, δεν ανεβαίνουν κανείς. Όχι, δεν με ενδιαφέρει αυτό, για άλλο πήρα εγώ. Ακούμε. Δεν με ενδιαφέρει η ομάδα. Ήθελα να δώσω ένα δίκιο στον τέτοιο, στον Κώστα. Κώστα, επειδή κατάλαβα ότι ξέρεις εσύ από Σέρες, το εθνικό στάδιο μπαίνοντας στην πόλη το ξέρεις, έτσι. Του Πασεραϊκού, πώς δεν το θέλω. Όχι του Πασεραϊκού. Α, το άλλο αριστερά. Οι Σέρες 85 που παίζανε. Μπαίνοντας 500 δέντρα. Οι Σέρες 85 που παίζανε. Πριν το στρατόπεδο. Α, έπαιζες κι εσύ τότε. Έπαιξε αντίπαλο, Σέρες 85, βέβαια. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, πέρα από το Κοριόπολης Κώστα, ναι. Δεν ξέρω τι είπε ο Μαμουζέλος και τον κατηγορείς και νομίζω ότι τον κατηγορείς δίκαια. Θέλω να σου πω, πέρα από το Κοριόπολης το 2011 που πήγε στις Καλέμες και στα αρχεία, ναι. Η μόνη αποδεδειγμένη απόπειρα δωροδοκίας, ξέρεις ποια είναι. Για το Γαλατίδη λες με τον Πασεραϊκό. Α, μπράβο, ναι. Κώστα μου. Μπράβο. Η μόνη αποδεδειγμένη τη δεκαετία του 80, δεν ξέρω ποιος ήταν τότε, Τροχανάς ή Γιδόπουλος, που στείλανε έναν αστυνομικό. Όχι, όχι, δεν ήταν ο Τροχανάς, ούτε ο Γιδόπουλος ήταν. Ποιος, ο Μπάρλος. Ούτε ο Μπάρλος ήταν, ήτανε ο Ζαφυρόπουλος. Α, μάλιστα. Πρόεδρος ο Ζήτα Ελλάς και, πώς το λέγανε, ο Γιφτάκης, ο Γιφτάκης γενικός αρχηγός, και ο Χρυσοβιτσιάνος ήταν εκεί. Έφορος στο διάλογο. Αυτός που έκανε τη δουλειά ήταν ο Χρυσοβιτσιάνος. Ωραία. Έγινε διάσημος πάνω από το Πανελλήνιο. Θέλω να πω. Ούτε στην πολυκατοικία δεν το ξέραν. Το θέλω να πω. Λέγε. Ότι, θέλω να πω, Κώστα, ότι επειδή τον αστυνομικό που έμοιαζε το Γαλατίδη, γιατί ο Γαλατίδη σαν τίμιο. Η Μαλούρα, ναι. Τίμιο παιδί. Τίμιο παιδί. Το ξέρω προσωπικά. Το κατήγγειλε στον Πανσεραϊκό. Ναι. Και πήγε ο αστυνομικός, ο οποίος είναι και γνωστός μου εδώ από τη γειτονιά. Που μοιάζει πάρα πολύ με το Γαλατία, άμα τους δείτε δηλαδή σαν δίδυμη. Παλιές ιστορίες, φύγε Σεραίο, φύγε. Ωραίο τσίπουρο έχουν εκεί στις Σέρες. Κόκκινα, από εκεί να παίρνεις, να ξέρεις. Ας εσύ που είσαι... Έμαθε και που πουλάτε. Βέβαια, τι, δεν θα μάθω. Δεν τι θα μάθω. Άλλο θα μας πει. Μάλιστα. Ναι. Ναι. Έλα ρε. Έλα ρε. Έλα. Γρηγόρη, θα συμφωνήσω. Κάθονται δίνουν σε έναν ξεχασμένο δημοσιογράφο δημοσιότητα χωρίς λόγο. Παροχημένος είναι. Τι ασχολούνται, δίκιο έχεις. Ντάμα, κακό, κακό επιχειρηματικό. Όχι, δεν κατάλαβες. Βρίσκω και τον πελά μου. Λάθος. Δεν θέλει να καταλάβει. Είναι ζώο. ΠΑΕ με εκατομμύρια ασχολείται με ένα δημοσιογράφο ξεχασμένο, ξεχραμένο. Σε αυτό έχει δίκιο ο Κόκκινος. Έτσι, δίκιο έχει. Γιατί βρήκε ευκαιρία να αναδειχθεί. Α, μπράβο, μπράβο, γιατί η δυσφήμιση είναι η καλύτερη διαφήμιση. Αυτός τώρα όλοι αυτόν παίζουν τώρα, δηλαδή και... Τι είπε ο Τάδε και... Τι είπε, έλα ρε τώρα, κρατικοδίαιτο τώρα, ακρατικοδίαιτο. Συγγνώμη, και τι έγινε. Και τι έγινε, μπράβο, ναι, δηλαδή τώρα... Ξέρεις, υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να τον αγνοήσεις. Το καλύτερο αυτό είναι. Δηλαδή, λέω εγώ μια μπούρδα, έτσι για να εντριγκάρω και με αγνοείται επιδεικτικά. Λάθος, επικοινωνιακά λάθος. Το κάνω μία, το κάνω δύο, το κάνω τρεις. Στο τέλος θα πάρω τα μπουγαλάκια μου και θα πάω σπίτι. Άμπρα, επικοινωνιακά λάθος που ασχοληθήκαν με αυτόν. Λοιπόν, δεν είναι ραπ. Τι θα κάνει η Αργανάρα στη Σμύρνη, Νέα Σμύρνη. Έλα. Δυστυχώς συμφωνούμε στο προγνωστικό. Τι. Ο Κώστας αν θέλει να το πει, εγώ δεν θέλω να το πω. Ποιο ρε παιδί μου. Πες με, για... Νέα Σμύρνη θα κάνουμε. Δεν κατάλαβα. Φίλε, σε γράφει
Βλέπει μια γκόμενα στο Facebook και σε ρωτάει. Καλά, δεν τέτοιος είναι, αφού είναι κοζάρι. Βλέπει τώρα, κοζάρι τώρα, έμαθε το να. Θέλω να ανεβάσω ένα βίντεο. Έμαθε το Facebook και είδε τώρα, είδε τώρα δύο λουφ μπαλούς και τα κοιτάει. Εγώ βλέπω γκόμενα στο Facebook. Τα πιάνει για να δει αν είναι αληθινά. Καταλαβαίνεις τώρα. Τα έβαλε, βάζει τα δάχτυλά του για να δει αν είναι αληθινά. Ρε φίλε, δεν υπάρχει λέω. Είναι Homo erectus. Λέγανε, τι θα κάνει. Θέλω να ανεβάσω στο Instagram ένα βίντεο. Ρε πες στον κόσμο, τι θα κάνει. Πανιόνιο Σάρι. 1-0. Ψέμα, είναι ψεύτης. Με γκολ του Μασούρα. Εγώ σου είπα ότι για μένα τα επόμενα δύο μάτσο Άρης θα πάρει ένα πόντο. Εσύ πες φίλε, ότι θα πάρει 6. Θέλω να λες ότι θα καταστραφούμε, αυτό θέλω να λες. Δηλαδή, όχι, δεν λέω αυτό. Λέω Πανιόνιο Σάρι 1-0. Είναι Άρης Πάοκ 0-0. Είναι ψεύτης γιατί το έχει δώσει και ισοπαλία. Και γκολ γκολ. 1-1. Καλά, καλά. Ωραία, διπλό είναι, εντάξει, ευτυχώς. Ωραία, Ραπτόπουλο. Εγώ, φίλε. Χι είναι, φίλε. Άμα κάνεις παραπάνω από ένα μπόντο στα δύο επόμενα μάτς, είσαι ομαδάρα. Πάει, τελείωσε. Έγινε, παιδιά, καλή συνέχεια. Γεια σας. Λέγε, ρε κόκκινε. Παρακαλώ. Μέχρι να πάρεις ανάσα, σκοτώθηκαν 10. Λέγε, φίλε, ρε. Εσύ. Ναι. Λοιπόν, ήθελα να πω αυτό που είχες πει τότε για τον Βάρντα. Ήθελα να πω για τον Βάρντα. Όταν ένας παίχτης θέλει να διαμαρτυρηθεί ή να μπει στην ενδεκάδα, παίζει όπως παίζει ο Ζαμπά. Έτσι είναι ο τρόπος για να κάνεις τον προπονητή να σε βάλει. Δεν έχουμε όλοι τον... Σωστά μιλάς, αλλά δεν έχουμε όλοι τον ίδιο χαρακτήρα. Ναι, άμα όποιος το κάνει στο ΠΑΟΚ αυτό, καλύτερα είναι να πάρει δρόμο. Το νωρίτερο. Και ο Βάρντα έχουμε πολλούς, δεν είναι μόνο ένας. Ο Ζαμπά είναι πολύ πιο καλός από τον Βάρντα. Πρώτο και κύριο. Μετά έχει το εξτρέμ με το κιλό. Αυτό έχουμε να πω. Πάντως όλη αυτή η ομάδα με ανοιχτά τις πόρτες στα παράθυρο αντίπαλος, ο Λιμιός δεν πήρε ούτε μια κούρσα. Παρακαλώ. Που μου κάνει εντύπωση να πούμε. Ο Λιμιός δεν πήρε ούτε μια κούρσα. Τι έγινε ρε μαμουζέλο του Μετρόπολης. Μαμουζέλος του Μετρόπολης είμαι. Παρακαλώ. Εγώ δεν πήρα κρατικά λεφτά. Αυτό που είπες τώρα είναι κατάπτυστο. Τι, ποιο είναι κατάπτυστο. Ναι. Ποιο είναι κατάπτυστο. Με ανοιχτά τα παράθυρα, τις πόρτες, τα πάντα. Παρακαλώ. Δηλαδή η άμυνά του. Εσύ πριν δεν είπες ναι. Ότι είχε δει, είχε ντουμπλάρισμα πάλι στο Λιμιό. Ναι. Και τώρα το παίρνεις πίσω. Ας πάρει πίσω. Okay. Ας αλλάξει πλευρά. Πήγαινε στο Λιμιό, ο Μπακ. Και ο άλλος ήταν ελεύθερος. Ορίστε. Καλησπέρα. Οχ. Μπισμπίσια τα Γιάννητσά. Έκοψαν ίδια τα ποδάρια και σταμάτησαν να τρυπάνε κάλτες. Ποδάρια. Στην Καστοριά τα πόδια, ποδάρια τα λέτε. Έχεις λεφτά στα Γιάννητσά, επιπλέει στα ρούβλια, Ο Τατάιζε, ο Τσοχαντζόπουλος, συνέχεια εξωματικό το πάω, δεν μιλούσες, δεν είναι μουστάγαρο νεόπλουτε, Όταν παρακαλούσε ο Πατατούδης ο Κόκα να πάρει κανένα ψηλό, δεν μιλούσες, λιμουστάγαρο. Μπισμπίκι. Μου έγινες λεφτάς τώρα. Νεόπλουτος, Κρίνει τα λεωφορεία της ΑΕΚ, ξεχνάει όταν πήγαινε με το τρίκυκλο από τη Τούμπα στο Σαντήρ για την ξενοδοχείο, δεν είχε να κοιμηθεί τότε. Που έγινες με λεφτά τώρα επιπλέον, με βαλίτες, με τα ρούβλια. Ενώ εσύ άμα τύχεις το Τζόκερ την Κυριακή, με το αγροτικό θα κυκλοφορείς δηλαδή. Ορίστε. Εσύ άμα τύχεις το Τζόκερ την Κυριακή, με το αγροτικό θα κυκλοφορείς. Όχι, αλλά δεν θα ξεχάσω τη ρίζα μου, ρε, και από πού έχω έρθει, ρε, νέο Έλληνα, νεόπλουτε. Νεόπλουτος, Βέβαια, δεν αλλάζει, ρε, ο άνθρωπος. Δεν αλλάζει. Αν αλλάζει, είμαι αυτός που είμαι. Αν ξεχνάς τις ρίζες σου, είσαι αδαής. Είσαι αχάριστος. Είναι αδιανόητο να ξεχνάς ποιος είσαι, ρε. Επειδή ήρθε ο Ιβάν που έχει λεφτά και αφήγει σε 3 χρόνια, τι θα κάνεις, Ελίμο Τάγαρο. Τι θα κάνεις πάλι, για πες μου, τι θα λες μετά. Δεν το αφαιρείς το δικαίωμα να χάρει. Τα χαρεί όσο θέλει, αλλά δεν μπορεί να υποθυμείται τεράστια, Ο Μάνταλος πέρε 650 χιλιάρικα το χρόνο, είναι την κοκορή με ζάσταμα. Κοίτα. Να πούμε. Θες να λέμε όλη την αλήθεια. Να την πούμε. Θες να μάθεις όλη την αλήθεια. Να την μάθει, ρε. Λοιπόν, ξέρεις για ποιο λόγο πήρε το λεωφορείο της Ντόρτμουντ το... Για πες και εσύ την εξυπνάδα σου. Για να μην αλλάξει χρώμα, ρε, γι' αυτό. Για να το πρωί τα λέμε αυτά, τα λες το μεσημέρι. Δεν σου είπα εγώ. Παλιώσανε. Όλοι έξυπνοι εκεί στο Μητρόπολη μαζευτήκαν. Γιατί εσύ. Συγγνώμη, εσύ δεν γέλασε όταν έμαθες ότι πήρε χρησιμοποιημένο λεωφορείο. Ναι, ρε φίλε, εννοείται ότι γέλασε. Άμα δεν σε κάνουμε καζούρα τώρα, πότε θα σε κάνουμε. Εντάξει, γέλασε, μου έκανες καζούρα. Τι σε είπαμε, ότι είσαι αδερφή, σαν το διπλανό μου. Άρε προχθές, τα
έπιασε και δεν τρυπάει κάλτσα. Τα αυσία τα Γιαννιτσά. Έβγαινε κάποτε ένας Αλβανός και έλεγε τα νύχια τους είναι σαν πατσέτες. Που ξέρω εγώ θα πίνει τα νύχια τώρα. Ακρίνεις το μάνταλο εσύ. 450 χιλιάρικα παίρνει ο μάνταλος ρε. 450 παίρνει ο Πακάσης ρε. 750 παίρνει ο Λιβάγια ρε. Κάνατε σκρούς μαγντάκτο. Εγώ έχω δικαίωμα το πω σκρούς μαγντάκτο. Όχι εσύ. Εσύ ακρίνεις το δικό σου. Ακρίνεις τα τσιπουράκια με το μαρινάκι. Τα φυλάκια, τις αγκαλίτσες. Το τηλέτυπος αλφαέψιλον. Αυτά θα κρίνεις εσύ. Παίξε άσο την Κυριακή να πληρωθείς. Άσο. Από ημίχρονο. Και ο Πανιόνιος είναι άσο από ημίχρονο. Κοιμάσαι όρθιος. Και ο Απόλλος Μύρνης ευκαιρία είναι. Εσένα, εσένα σου επιτρέπω να μάθεις το... Εσένα σου επιτρέπω να μάθεις το άλλο σημείο. Χθες το είπα. Παίξε τον ΠΑΟΚ. Τον ΠΑΟΚ over σου είπα. Παίξε τον. Και ο ΠΑΟΚ, το ξαναλέω, τον έπιασε over το ΠΑΟΚ. Είσαι κύριος, είσαι αρχηγός στην ΠΕΤ, είσαι δάσκαλος του στοιχήματος. Αλλά ο Απόλλωνος Μύρνης και καιρό θα ξεκολλήσει εκεί από το πάτο. Αυτή είναι πτώματα, ρε. Αυτό εύχεσαι. Δηλαδή, ρε φίλε, αυτό έφτιαξε. Αν γίνει αυτό, ναι. Καστοριανέ, έχεις ένα τραπέζι από εμάς όπου θέλεις. Αν δηλαδή δεν κερδίσει ο... Άκουρε, αν δεν κερδίσει ο ΠΑΟΚ τον Απόλλων Σμύρνης, θα σε πάμε για φαγητό όπου γουστάρεις. Ρε, αυτή είναι πτώματα σου, λέει. Βρε, όπου γουστάρεις. Ρε, κεντούσανε χτες μέχρι τεσσερνότανε. Σταματήστε, ρε, τώρα που... Φύγε, ρε, μαμουζέλο των Αρτιανών τώρα. Φύγε, ρε, τώρα, αφήνεις υπονοούμενα κι εσύ τώρα. Στον επόμενο. Ναι. Στην ΕΡΤ ήσασταν κυρίες, μισό λεπτό. Στην ΕΡΤ. Δε... Σταμάτα πλήρη, λίγο, ρε. Ούτε τα βλέφαρά σας δεν κουνιόταν. Εγώ τα ερχόμουν εδώ να τον πλακώ στο ξύλο. Μισό λεπτό. Έτσι που σε κάνει. Μισό λεπτό. Ούτε τα βλέφαρά σας δεν κουνιόταν στις κάμερες, μαμουζέλο. Χεσμένοι ήσασταν. Τα κόμματα επάνω και οι μεγάλες ομάδες. Ούτε τα βλέφαρά σας δεν. Πήσατε το Facebook στα γεράματα και το πέσε το παδί τώρα. Στα γερά μου. Έλα, φίλε. Πριν το θάνατο. Σταμάτα. Άντε μαμουζέλο. Περίμενα να σταματήσει ο Ραπτόπουλος. Άστο, μίλα ρε κι άλλο. Λέγε. Λέγε. Πες κι άλλα ρε. Όχι, δεν λέω. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μόλις Ραπτόπουλε κλείδωσα το 2-2. Στη Νέα Σμύρνη και πάω στο Χαριλάου. Ένα μπότο βρε θα πάρεις. Φίλε. Νέα Σμύρνη. Θέλω να το λες όλη μέρα αυτό εσύ. Όλη μέρα πες το. Καλέ μου φίλε, μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Ναι, ναι. Αλλά αύριο για μένα αυτό το χ πολύ δύσκολα θα χαλάσει. Ποιο χ, του Πανιώνη με τον Άρη. Ναι. Γιατί κακό είναι για τον Άρη το χ. Θα περάσει ο Άρης, θα περάσει. Φίλε, όχι, να είμαστε αντικειμενικοί. Είσαι καλή ομάδα, είσαι πολύ καλή ομάδα, αλλά είναι πολύ καλή ομάδα και ο Πανιώνιος. Και είναι, αλλά εγώ νομίζω να το πάρω. Όχι, ξέρεις γιατί σου το λέω. Αδικείται από την μέχρι τώρα βαθμολογική του συγκομιδή. Εσύ έφαγες καψούρα με το Μασούρα τώρα. Ένα, άρη καψούρα έχεις τώρα. Τον παράτησε ο γιατρός και τώρα γυαλίζει το Μασούρα. Ραπτόπουλε, για να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Γιατί πονάει ο Άρης το 10, δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί το λες αυτό. Ο Γκάμα δεν παίζει 10, δεν μπορεί να παίξει 10. Εξτρέμινο. Μπορεί να παίξει 10. Άκου λίγο. Δεν μπορεί να φτιάξει ο Γκάμα. Δεν νομίζω. Δεν έχεις 10. Δεν είναι. Ο Μαρτίνεθ είναι το δεκάρι. Είναι καλός παίχτης, αλλά. Ο χταρο δέκαρο είναι. Την είδες μια σακούλα εκεί στην Τούμπα μέσα τρία άτομα που τους έκανε ματίγια. Χταρο δέκαρο είναι. Αυτά τα λέει ο γιατρός. Εμείς με τον γιατρό. Έκανα τις ώρες που κάνετε διάλειμμα. Μιλάτε. Δεν μιλάμε και για μπάλα. Για το 69. Έμαθε το χταρο. Για το 72. Δεκάρι καθαρό Μαρτίνεθ. Δεν θα σου έρθει τρίτος πολύ στα καύνα μαρκάρι. Εντάξει, αλλά η ποιότητά του είναι δηλαδή για μέσα στο Χαριλάου. Είναι απαραίτητος. Έχεις 10, δεν πονάς. Ποιος είναι ο Μαρτίνεθ. Μην το πας τεχνικά. Μην μιλάτε για τεχνικές λεπτομέρειες. Θα φάει κανένα λάχανο τώρα. Με δικαιώνει. Ο κύριος Ερέρα εμένα με δικαιώνει. Γιατί είπα ότι εκείνη δεν είναι εκεί. Πρόβλημα. Μπαμ, τον πετάει. Παίξε γκολ την κοινή τώρα. Το πετάει. Παίξε μ' αρέσει τον Κώστα. Λέει ο Καρυπίδης δεν θα πληρώσει κανέναν. Εγώ μαθαίνω τώρα θα βγουν και οι μισθοί του Σεπτεμβρίου. Πρόσεξε. Οπα, θέλω να σε δίκαιο. Θέλω να είσαι δίκαιος. Δευτέρα πρωί δίκαιος. Σου ανακοινώσαμε ότι έδωσε 1.400. Ναι, σύμφωνοι μαζί σου. Τι έλεγε όλο το καλοκαίρι, ξέρεις, πού θα βγάλει προσκυνήστε, και ναι, προσκυνήστε τον Ιβάν να πάρει το συμβόλαιο πλέον. Ναι. Θέλω να τα λέει, θέλω να λέει ότι θα χάσουμε. Ό,τι λέει θα δεν το βγαίνει. Εγώ είμαι και το Ζαμπάν έστησε. Και το Ζαμπάν τώρα έστησε.
Πες τα Χρυσόστομε, είσαι δικό μου άνθρωπος. Το Χρήστο και το Ζαμπάτο. Εδώ είπε άντερ η ΑΕΚ ρε φίλε και μπήκανε 5 γκολ. Ναι. Καψούρα είσαι. Εσύ άντερ και μπήκανε 7 ρε. Φίλε, το 1-0-2 κόντρανα. Ναι. Εντάξει. Είσαι για το παίξεις μάγκας. Κατάλαβες. Είμαι μαγκ. Και χτες βγάλαμε πάλι. Έβγαλες. Γίνεται το παιδί. Τι και αν το πω. Δεν ξέρεις να προμοτάρεις τον εαυτό σου, ρε τρόμπα Μαρίνα. Όταν χάνω θα με βρει. Δεν ξέρεις να προμοτάρεις τον εαυτό σου, μπαλάντα τελατρόμπα. Τι με κοιτάς. Έχω άδικο. Δεν ξέρω, πρέπει να σε χτυπήσω στον αέρα ή εκτός αέρα. Εκτός αέρα. Επόμενος. Πάμε, ναι. Και τελευταίος για το ημίωρο. Για το ημίωρο, ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γραπτόπουλε, μας ένα λίγο δευτερόλεπτο. Μάλιστα, κύριε, ναι. Κάνε κάτι, σε παρακαλώ, ρε φίλε, γιατί είσαι λίγο από το Γρηγόρη πιο. Λίγο ταπονάς παραπάνω αυτά. Η ακροαμότητά σας εδώ, καβάλα δράμα, είναι χάλια, δεν ακούγεται τίποτα. Τίποτα, κάντε κάτι. Συγγνώμη, μετά... τι σημαίνει αυτό. Είδες που είσαι άσχετος. Γιατί είναι άσχετος. Εγώ είμαι άσχετος. Άσχετος. Γιατί είναι άσχετος. Εγώ. Και τι να σου πει ο Ρατόπουλος γι' αυτό. Α, όχι. Δεν είπα να μου πει, είπα ότι θορυβείται πιο εύκολα από ότι εσύ. Δεν είπα να μου πει, δεν είπα να με βρει. Μα δεν ξέρει πού να απευθυνθεί για αυτό το πράγμα. Δεν πειράζει, είναι πιο ευαίσθητος, είναι κακό. Αυτός είναι ευαίσθητος. Άμα σε πρόσβαλα, συγγνώμη, ρε Γρηγόρη. Δεν το εξέλαβα ως προσβολή. Είναι λάθος ερώτηση, λάθος άνθρωπο. Πάμε από την αρχή. Γρηγόρη, καβάλα και δράμα, δεν ακούγεται τίποτα. Μια χάνεται, μια ξαναεπανέρχεται. Έτσι, σε περνάει και ο Ζου, σε περνάει και εκείνος ο κύριος με τον Μουτάκη. Μας καταράσει η καβάλα. Να μην λέμε ονόματα. Όχι, αλήθεια τώρα, δεν κάνω πράγμα. Τι. Δείτε το λίγο, δεν είναι... Φίλε μου, θα σου πω δύο πράγματα για να συνοηθούμε. Το ένα μεγάλο κακό, παύλα καλό, λέγεται ίντερνετ. Α, περιμένει από το ίντερνετ. Από αυτό, πρόσεχε ρε λίγο, θες απάντηση υπεύθυνη. Μα δεν είναι απάντηση, ρε Γρηγόρη. Μα δεν ακούς. Πριν, παλαιότερα, η αναμετάδοση των σταθμών γινόταν μέσω κεραιών. Τώρα τι κάνουν. Παίρνουν διαδικτυακά το σήμα του σταθμού, το αναμεταδίδουν και αν τυχόν δεν είναι καλές οι γραμμές, υπάρχει αυτό το αποτέλεσμα. Ωραία. Έλα εσύ, 9:30-10 παρά. Δεν αμφιβάλλω καθόλου. Θα με αφήσεις λίγο δευτερόλεπτα, θα πάτε και στη διάλειμμα. Έλα 9:30-10 παρά εσύ εδώ που κάνει ο Κόκκινος ο Ραπτόπουλος με τον Κουλιανό το πρωί. Και άμα εσύ ακούσεις Κόκκινο Κουλιανό, γράψε με. Θα ακούσεις το Ραγκάτσι. Ρε φίλε, μια ερώτηση θέλω να σου κάνω και να απαντήσεις ειλικρινά. Ναι, ναι. Είναι το ίδιο να έχεις μια γραμμή όπου φτάνουν 4 Mbps και το ίδιο να φτάσεις. Κινέζικα τα ακούω, Γρηγόρη, εγώ αυτά δεν τα ξέρω. Εγώ απλά μα σου δίνω απάντηση. Αν χρησιμοποιεί μια καλή γραμμή που φτάνουν 50 Mbps, θα ακούς τα πάντα τέλεια. Αν φτάνουν 4 Mbps και θα κολλάει και θα κάνει γιατί και ό,τι. Γιατί να φτάνει 4, αυτό σου λέω. Φτάσει 50. Αυτό και... δεν θα το ρωτήσει εμάς, στο σταθμό ο οποίος μας αναμεταδίδει. Δεν λέω ότι φτάνει τόσο. Ένα πιθανό πρόβλημα είναι αυτό. Όχι, okay, Γρηγόρη, εγώ παρατηρησιακά. Όχι, καλά έκανες και μας είπες. Δεν κατάλαβες. Πολύ καλά έκανες. Και ξέρουμε ότι καβάλα και δράμα υπάρχει θέμα. Μπορεί να είναι αυτό που σου λέω, μπορεί να φταίει κάτι άλλο. Έχεις έχετε πάρα πολύ κόσμο εδώ πάνω. Σας το λέω, μην με γράψεις, μην με κλείσεις και μετά πες τι είπε αυτός. Τώρα ρε φίλε, σου εξήγησε, λες να σπατάλησα το χρόνο μου για αυτόν τον λόγο. Τι να σου πω. Να είσαι καλά. Λοιπόν, διάλειμμα. Λοιπόν, εδώ είμαστε παρέα με τον Κοσμάουγλου, ο οποίος έχει καταστήματα με θερμομόνωση και πατήτσι με δοκονία, τα οποία ανάγονται σε επιστήμη. Εκεί θα βρείτε τις πιο καινοτόμες και εξελιγμένες μεθόδους βασισμένες στα πιο ανθεκτικά υλικά και φυσικά στις καλύτερες μέσες αγοράς. Με 3 καταστήματα, δυτικά η τάξη 62 Μαντών Τρίτη στον Εύωσμο, κέντρο Φιλίππα 74 και ανατελικά Εθνικής Αντιστάσεως 82 στο Φίνικα με τηλέφωνο του 2310-480-606. Απομένουν άλλα 21 λεπτά για το δικό σας ραδιοφωνικό χρόνο. Μπορείτε να συνεχίσετε να τηλεφωνείτε στο 2310-390. Η μία γραμμή μόνο είναι ελεύθερη. Ενώ συνεχίζετε να στέλνετε για άλλα 10 λεπτά. Γιατί? Για τα δύο εισιτήρια του ΠΑΟΚ με τον Απόλλωνα Σμύρνης. Α, μη δύο κενό. ΠΑΟΚ ονοματεπώνυμο στο 54-3-44. Πάμε. Κωστά. Ναι, κύριε. Καλησπέρα, ο Χρήστος από την Αμφιάλη είμαι. Γεια σου, Χρυστάιρα. Τι κάνεις. Καλά.
Καταρχήν έξω από το φίλο σου χαιρετισμού, είδαμε το παιχνίδι χθες με τον Βαγγέλη το Συρίγο και του είπα θα σου πάρω τηλέφωνο, μου είπε να δώσει χαιρετισμού στο Ραπτόπουλο. Το Βαγγέλη το θυμάμαι, goalkeeper σε προοδευτική Πανιόνιο, πολλά χρόνια στον Πανιόνιο. Πολλά, ναι, πολλά χρόνια. Τα, είχε το μουσί του Λάχη Κομνηνού τότε. Πολύ καλό τερματοφύλακα. Ωραίο τέρμα. Και στη Ρόδο παιδί. Και καλό παιδί. Και καλό παιδί. Ναι. Και καλό παιδί. Είδαμε το παιχνίδι εχθές, του λέω θα πάρω το Ραπτόπουλο. Λέει πες του ότι αυτός που δεν έπρεπε να παίξει καθόλου να κουμπίσει χορτάρι, μου λέει ήταν ο Τουρέ. Μα υπάρχουν μερικοί Ολυμπιακοί, μάλλον ναι, μπάλα στο μπάσκετ ξέρουν. Πώς τα βλέπει λέει τώρα αυτός, εκτός να είναι λέει τόσο ανομάλος που να πει ξέρεις κάτι, θέλατε τον Τουρέ, πάρτε τον, να πούμε θα σας τον κάνω εγώ ρεζίλη και φάτε τον τώρα. Πολύ καλά έκανε. Δεν βέβαια, οι προπονητές μιλάνε ναι, χωρίς να μιλήσουν, βέβαια. Ναι. Πάρ' το δεκάρι τον Τουρέ, ναι, με τένα ταμπούκια που τρίβονται και δεν μπορεί να πάρει τα πόδια. Σαν τους κοντούς που το καλοκαίρι συγκέγονται να πούμε και θέλουν τάλκ. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Ο Νάτχο όμως με τον Γιγέρμο ναι, είναι καλά χαφ. Αν πάρουνε χρόνο και πως πάει ο Πάκ να φορμάρει το Βέρμπλουμ ρε παιδί μου. Ναι, αν ναι, κάνει ναι, κάτι ανάλογο στον Νάτχο, ναι, καλά το κάνει. Ο ναι, άλλος είναι πολύ καλός χαφ. Πιο καλός από τον Νάτχο. Εχθές δεν ξέρω, Κώστα, μου άρεσε και το Ρωσίδης πήγε καλά δεξιά. Έλα ρε τον Ρωσίδη, μόνο που τον βλέπεις. Εντάξει, όχι, για αυτό το παιχνίδι τώρα, ήταν καλός. Εχθές δεν έκανε λάθη. Καλός ήταν ό,τι μπορούσε να έκανε. Θα πεις, με αυτό το γέρο θα πας να παντρευτείς. Πάντως να σου πω κάτι. Ναι. Μου λέει ο Βαγγέλης, εγώ μου λέει τον Νουάρντα, άμα θέλει να είναι στον Ολυμπιακό, τον παίρνει ευχαρίστως μου λέει. Τον Νουάρντα. Ναι. Για να κάνει κανένα τέτοιο και να φύγει να τον πάρει στον Ολυμπιακό. Μου λέει άμα είχες, πώς και πώς. Άμα είχες Λάζαρο από τη μια, ο Άρντα από την άλλη, αυτός ο Φεντβαζίδης. Έλα ρε, είναι θεατράκι, είναι θεατράκι. Αυτός κλάνει και σκόνη από κάτω ρε. Καταρχήν κάνει 30 βήματα και περπατάει 5 μέτρα. Μα αυτό δεν είχε καταρχήν, στον καλό Ολυμπιακό αυτό δεν είχε θέση, πάγκος ήταν μωρέ. Πού να παίξει αυτός τώρα. Πού να παίξει αυτός, στον καλό Ολυμπιακό είχε θέση αυτός. Μόλις σκάζει. Τι καλύτερο έχεις να βάλεις εκεί. Το Λάζαρο. Το Λάζαρο. Ο Λάζαρος θα σου έκανε ένα σούτ. Μπορεί ο Λάζαρος να παίξει 90 λεπτά. Δεν μπορεί ο Λάζαρος. Όχι, ρε παιδί, δεν μιλάμε ο Λάζαρος να παίξει 90 λεπτά. Καλά λέει ο Κόκκινος όμως. Ο Λάζαρος έχει καταρακωθεί και από πέρσι. Έκανε τα γκολ, ωραία. Τώρα μπαμ, πάρ τον κάτω το Λάζαρο. Το ανθρώπινος οργανισμός δεν είναι. Κάτω από το 75 λεπτό δεν κάνει αλλαγές αυτός. Από το 80 δηλαδή τι πάνε να ξεφτυλίσει τους παίκτες, ας πούμε. Από το 80 και μετά κάνει όλο το πρωτάθλημα μα αυτό. Και καινούριο προπονητή είναι ο οποίο προσπαθεί να βρει τα πατήματά του. Ναι, αλλά Γρηγόρη, δεν κάνεις αλλαγές στο 80. Δηλαδή βάζεις το Φορτούνα, σου κάνει τι ο Φορτούνης στο 80. Αυτό θες να το βάλεις, βάζεις στο δεύτερο ημίχρονο. Είπε ο Κώστας κάτι, δεν τον ενδιαφέρει το χθεσινό παιχνίδι. Αυτό κατάλαβα κι εγώ. Ναι, θα γίνω τα μιλήματα όμως. Και με ένα και με δύο ένα θα λέγαμε ότι εντάξει, προσπάθησε. Όλος δηλαδή, ο άξονας. Δηλαδή τον άλλον και τον ξεφτυλίσεις, βγαίνει η γλώσσα του έξω και βάζεις το Φορτούνη στο 80, ας πούμε. Να κάνει τι. Κοίταξε. Αναπληρωματικός τερματοφύλακας. Δύο στόπερ αναπληρωματικοί. Αριστερό μπακ αναπληρωματικός. Δεξί μπακ αναπληρωματικός. Κανένας το βασικό. Κανένας βασικός. Φετφατζίδης αναπληρωματικός. Ο άλλος ο... Πώς το λένε, ο Σέντερφορ να πούμε, άλλος ήταν ένα και πέντε, ένα και δέκα, είναι τι κεφαλιά να πάρει. Άμα κάτσει σε καμιά ταβέρνα εκεί δυτικά θα φάει και τον εστιατόρα. Ποιος του ρε, ο Γκερέρο, εκεί. Εντάξει. Τι να κάνει ο Γκερέρο, μωρέ, εντάξει, ένα και δέκα, είναι ο άνθρωπος τι να πάρει, είδες τις κεφαλιές όλες, όλες θα με εξαφάνισει και τις κεφαλιές. Πάντως με την ΑΕΚ είσαι φαβορή, φίλε. Ξέρεις τι μου είπε ο αυτός, επειδή είναι και το ψυχολογικό, ότι είμαστε πελάτες πια στην ΑΕΚ, παίζει μεγάλο ρόλο το ψυχολογικό. Μου λέει ο Βαγγέλης, φοβάμαι ρε Χρήστο, μου λέει το ψυχολογικό πάρα πολύ. Γιατί δεν κερδίζει πελάτες, πάμε εκεί, χαρά, πάμε εκεί, μου λέει για τον αδερφέ, δεν ξέρω ότι ο Ολυμπιακός, ναι, Ολυμπιακός είναι. Αλλά αυτός που στάπε νιώθει πολύ, έχεις γίνει πελάτης τα τελευταία χρόνια της ΑΕΚ. Αυτός που του το είπε έχει παίξει Α και Β' Εθνική πάνω από 350 μάτς. Συμφωνώ. Δηλαδή ο άνθρωπος έχει εμπειρία, τον έχουμε δει να παίζει. Ναι, εγώ πολλά μάτς τον έχω δει. Δεν αμφιβάλλω. Ναι. Απλά λέω αυτό που λέει. Έχει παίζει ρόλο. Και την ψυχολογία και τα παιδιά. Και πώς νιώθει ο παίκτης. Είναι ένας από τους λόγους ναι, που το δίνω άσο. Ποιο δίνει άσο, ότι... το ΑΕΚ Ολυμπιακός. Ότι ο ένας έχει γίνει πελάτης του άλλου. Μάλιστα. Πάμε. Ναι. Καλημέρα. Έλα, φίλε. Κλαράκια, εσείς που γνωρίζετε τον Καστοριανό καλά. Ναι, παππού Αλπίνο. Και οι δύο το γνωρίζετε, έτσι. Ναι. Τον παίρνει ένα τηλέφωνο. Ναι. Τον δίνω τον δύο εκεί, εγώ είμαι στην Τούμπα. Ναι. Και με ένα γκολα βάζω. Ναι. Ας με δώσει τον δύο εκεί μέσα στα Φιλαδέλφια. Αμάν. Και να βάλω πάλι με τα στοιχήματα.
Τόσα χρόνια. Αυτό δεν έχει τα δικά στα πακέτα να τα βάλει. Ρε. Τόσα χρόνια σε αυτό το ραδιόφωνο. Μεροκαματιά, δεν μπορεί να βάλει και σε ένα 20 και 30 χιλιάρια. Α βάλει 10 κατσίκια, δεν με πειράζει εμένα. 10 κατσίκια θα βάλει. 10 κατσίκια και θα τον δώσω εγώ. Μπάλε τριφύλλι δωρεάν μετά από την Γαλατινή. Τόσα χρόνια ρε Μάρκο και κόκκινε. Ακούω να βάλω στίχημα, να βάλω στίχημα, να βάλω στίχημα. Στα τόσα χρόνια ένα ήρθε εδώ. Με ένα πακέτο που έλεγε ο κόκκινος βάζω 10 χιλιάρια. Ναι. Ένας ήρθε στα τόσα χρόνια. Εσύ ρε φίλε τώρα που μου λες, εσύ, την ομάδα στην αγαπημένη την ξέρω. Εγώ θα έρθω μετά την άλλη αγωνιστική. Τολμάς να βάλεις στίχημα μαζί του. Εσύ ποντάρες. Παλακρή κάποια. Λοιπόν, εμένα δώσ' μου το χ στο Άρης ΠΑΟΚ, εσύ πάρε τον Άσο και το διπλό. Να σου δώσω το χ. Δώσ' μου εμένα το χ στο Άρης ΠΑΟΚ και εσύ πάρε τον Άσο και το διπλό. Εγώ θα περάσω. Απέναντι από το σπίτι σου είναι τα. Εγώ θα περάσω. Τα γκριζινάκια, πώς λέγεται κάτι. Ένα εστιατόριο εκεί πάνω από τον Δήμο. Έγινε. Θα πάμε να φάμε κοτόπουλα, πιούμε μπύρες, ό,τι θέλεις. Θα μου δώσεις το χ και εσύ πάρε τον Άσο και το διπλό. Πάει. Από τώρα, ρε, φίλε, και φύγε από τώρα. Παππού Αλπίνο. Φύγε, φιλιά. Ωραίος ο παππούς Αλπίνο. Εγώ όποιος θέλει βάλει στίχημα, αυτό το στίχημα παίζω. Γουστάρεις. Εγώ έχω σκιστεί να εισπράττω στοιχήματα. Στοιχήματα, έτσι. Καλημέρα. Καλησπέρα. Καλώς τον. Τι κάνουμε. Εντύπωση. Εντύπωση το ξέρω τι κάνετε. Κάθε μέρα εντύπωση κάνετε. Τι έγινε, σφυράκι. Τι έγινε. Τι θα γίνει, ρε. Λοιπόν, να σε ρωτήσω κάτι, ρε φίλε. Λοιπόν, ο φίλος μας ο Ηρακλειδέας που είναι, ρε. Και εγώ έχω να τον ακούσω. Ο Άκου να δεις. Έκανε. Ποιος από όλους. Ο Αντωνιάδης, ο Αντωνιάδης. Δεν ξέρω που είναι, ειλικρινά. Ο Αντωνιάδης μάλωσε με τον κόκκινο, έριξε μαύρη πέτρα. Πίσω του μάλλον. Παρεξηγείται, μα είναι έτσι. Μάλιστα. Μίλησε μαζί του. Μάλιστα. Όχι, γιατί για μένα δεν παρεξηγήθηκε. Δεν ξέρω. Πρώτη φορά το ακούω. Λέγε. Λοιπόν, καλά σε είπε ο παππούς ο Αλπίνο, παλακρή κάμπια. Ρε από εκκλησία θα κλέψουμε. Άμα παίξουμε έτσι όπως παίξαμε χθες, έχει τύχει ρε μέσα στο Χαριλάο, ρε. Μέχρι χθες κρυβώς. Και σου δίνει, και σου δίνει τι, και τον Άσο και το Χ πάρε, ρε. Εγώ θέλω μόνο το διπλό, ρε. Μέχρι χθες κρυβώς σου να μόρι τρελή και σήμερα βγαίνεις. Ποιο, ρε. Ποιος κρυβότανε, ρε. Εσύ. Ποιος κρυβότανε. Εσύ. Κατέβηκα να πούμε με 11 αγέρες να πούμε και τον έφερα. Πού έπαιξες καλά, βρε, πες μου, πού έπαιξες καλά. Δεν έπαιξα καλά, αλλά είδες τι αποτέλεσμα τα παίρνω. Είδες. Χτες ήταν η πρώτη φορά μετά από καιρό που έπαιξες καλά. Χθες έπαιξα καλά, έτσι άμα παίξω μέσα στο Χαριλάου. Έχει καμιά τύχη ο διπλανός σου. Και θέλει και το χ ξερό να πούμε το παίρνει και είναι, είναι καλή ομάδα ο Άρης, να μην είμαστε. Ναι. Λοιπόν, πάντως είναι μεγάλος κολοτούμπας. Αυτός. Μία λέει έτσι για τους αστυνομικούς, μία τον γυρνάει αλλιώς. Μόλις ήρθε η αστυνομική, ήρθαν οι αστυνομικοί να το κλείσουν το μαγαζί και λέει παιδιά, εγώ μαζί σας είμαι, ξέρω ότι σας δίνουν ένα μεροκάμα του κόλου, ξέρω ότι υδρώνετε, ενώ πήγαν να το μαζέψουν τώρα. Άκου. Παιδιά, έχετε χίλια δίκια να κεράσω ένα σφινάκι και να τελειώσει η εκπομπή. Μισό λεπτό. Άκου τα με το ξένο μαγαζί και τα ξένα κόλληφα έκανε μνημόσυνο. Εκεί που πήγαν να το μαζέψουνε. Εγώ παιδιά σας αγαπάω για να σας ανεβάσουν το μισθό. Να αναβαθμιστεί ο κλάδος θα λέω. Γιατί αλλιώς θα έχετε πρόβλημα. Καταλαβαίνεις, δεν υπάρχει ρε, η πολιτική μπροστά του δεν πιάνουν μία. Όχι η πολιτική με ήττα, με όμικρον γιώτα. Δεν πιάνουν μία μπροστά του. Σταμάτα λίγο ρε Γαλιάδα, σταμάτα λίγο. Ραπτόπουλε. Μάλιστα. Λοιπόν, τι θα σε έλεγα και δεν είναι και ψέμα ρε γαμότο. Πού σου ρε, που με πιάνει στο παρλατούριο άλλος και τα ξεχνάω ρε. Είπες κακές κουβέντες τώρα, σε κλείνουμε. Επόμενο. Του διέφυγε. Εγώ δεν είπα ότι το έκανε επίτηδες. Καλησπέρα. Έλα φίλε. Από Αθήνα Κώστας. Μέρος. Γιατί δεν έκανε μόλις ανοίξεις μεταγραφές. Ομάδα είσαι εξής. ΑΕΚ, ναι. Ποια περιοχή. Κάτω Πατήσια. Κάτω Πατήσια. Έχει πολλούς. Γιατί δεν έκανε μεταγραφή. Ναι. Γιατί δεν είχε το πούλμαν. Καλό. Και μην ξεχνάμε ότι πριν 5 χρόνια πήγαινα μεταξύ και τα πλήρωνα και τα μισά original. Να τα λέμε. Πλάκα κάνεις τώρα για αυτό που πες. Όχι, αλήθεια λέω. Άστρο, ναι. Να βγουν όσοι γνωρίζουν, να θυμούνται, πριν με λυσανίζει, πηγαίναμε μεταξύ και να μισά τα έβαζε original. Ρε φίλε, πρέπει να αυτομαστιγωθώ τώρα.
λέω τσιγκούνι το διπλανό μου, εγώ πρέπει να αυτομαστικωθώ. Με αυτό που μου λες τώρα δεν υπάρχει. Όχι, αυτά έχουν γίνει ιστορικά. Ε. Πολύ καλός. Πηγαίνανε από το ΆΚΑ και φέρανε μεταξύ... Ξέρεις τι χρώμα έχει η ταμιακή απόδειξη. Όχι. Δεν είχαν τότε. Να είσαι καλά, φίλε. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Του κάνουν και χιούμορ οι αξίδες με τον Τσιγκούρανα. Έγινε viral, να πούμε. Ναι. Σπέρα. Έμαθε και το viral. Έλα, φίλε. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλά, κύριε μου. Κώστα. Ναι. Την περασμένη εβδομάδα. Ναι. Έλεγες για έναν αγώνα. Σπάρτα Τρνάβα πάω. Το θυμάσαι? Το 0-1. Όχι, το 0-3. Α, σταμάτα λίγο. Ναι. Και έλεγες κάτι για Καλαφάτη και τα λοιπά. Ναι, οι υπόλοιποι πέσανε ηχολήπτη. Πέσανε. Μισό λεπτό. Ναι, έλεγα. Τι εννοούσες δηλαδή? Ότι ο κ. Καλαφάτης τότε ήταν παράγοντας στο ΠΑΟΚ και πήγε δύο μέρες πιο μπροστά για να δει τα πράγματα πώς είναι εκεί πέρα. Ναι. Εγώ χθες στεναχωρέθηκα πάρα πολύ. Γιατί στεναχωρέθηκες πολύ? Γιατί ήθελα να χάσω. Γιατί πρώτη φορά βλέπω αγώνα που δείχνει τις κερκίδες πριν αρχίσει το μάτς και βλέπω ανθρώπους εκτός από 2-3 άτομα να βλέπω όλο το γήπεδο, άλλος 50 κιλά, άλλος 60. Δεν τρώνε ρε παιδί μου, λέω τι κρίμα αυτό το λαό ρε παιδί μου, τι πράγμα είναι αυτό, λέω. Ναι, στεναχωρέθηκα ρε παιδί μου, λέω τόσο αδύνατοι άνθρωποι, λέω. Ναι. Με έκανε εντύπωση δηλαδή, κατάλαβες, γιατί έχει 28 χρόνια που έπεσε ο κομμουνισμός εκεί πέρα. Ναι. Και λέω, τι δεν πεινάνε, δεν τρώνε, λέω τι γίνεται, λέω. Ναι. Δεν έχουν μαγειρεμένα τα κοιμάτια, ρε παιδί μου. Αφιβητής, ναι. Τη νίκη και είδες και το Σαββίδι στον πάγκο και δεν σου είπα εγώ γιατί. Φαντασία σου οργιάζει τώρα εσένα. Πολύ αδύνατο κόσμο ρε παιδί μου, δηλαδή για λύπηση να πώς βλέπεις στην Ινδία κάπου που βλέπεις στην Ινδονησία τώρα με το σεισμό, τέτοιο στυλ ανθρώπους είδα ρε παιδί μου. Δεν τρώνε φαίνεται, δεν σητίζονται οι άνθρωποι, κάτι τέτοιο κατάλαβα δηλαδή. Και έτσι να έγινε. Γι' αυτό στεναχωρέθηκα, όχι για το 1-4. Και έτσι να έγινε, τουλάχιστον δεν ήταν σαν και σένα με τον Ηρακλή ή με την, πώς τη λέγα την άλλη την ομάδα, το Χαϊδάρι, που η βαλίτσα ήταν δερμάτινη, αποδερματίνη. Εμείς τον Ηρακλή, μέτρος προ φύλλα να πούμε. Εμείς φίλε τον Ηρακλή, ό,τι ώρα θέλει, τον δίνουμε και το γήπεδο, ό,τι ώρα το ζητήσει, το είπαμε ήδη στον Καρυπίδη. Όποτε ζητήσει ο Ηρακλής γήπεδο, θα έρθει να παίξει σε εμάς και θα έρθει να προπονηθεί σε εμάς. Τελείωσε. Έδειξαν συμπεριφορά απίστευτη, δεν είπαν λέξη άνθρωποι, μας φιλοξένησαν δύο φορές. Αυτό τους το χρωστάμε, να το ξέρουν καλά και τους το στέλνουν σαν μήνυμα. Σαν οι παλιός ιερολογοί τους. Μην αρρωσταίνει, okay. Μην το λες και τώρα αυτό που αρρωσταίνει. Ας αρρωσταίνει. Οι ντόπιες οι ομάδες αγαπιούνται. Είναι νόμος. Οι ντόπιες. Να σε καλά. Ναι, ναι, φιλιά. Οι ντόπιες. Παρακαλώ. Γεια σας. Καλώς τον. Γεια σου Ραπ. Καλώς τον. Ο Αντωνιάδης μένει στην Πιερία. Πες τον κύριο που πήρε προηγουμένως. Τον είχα γείτονα εδώ στο Μόναχο. Ναι. Νταχάου. Εγώ μένω στην Νταχάου, αυτός είναι το Μόναχο. Ναι. Ο άνθρωπος μένει εκεί. Δηλαδή έχει επιστρέψει. Έχει επιστρέψει δηλαδή. Ναι, είναι στην Πιερία, είναι στον Κορινό, μάλλον ένα χωριό, γιατί μιλάμε με τον Γιάννη, τον αδερφό του συνέχεια. Εδώ δεν βγάζουμε προσωπικά δεδομένα, συγγνώμη. Όχι, επιστρέψει. Όχι, έχει επιστρέψει. Ότι είμαστε φίλοι, είναι ο άνθρωπος κάτω. Μ' άρεσε ο Άρης που έβγαλε αυτό για τον ΠΑΟ και τα παιδιά που, ξέρεις, που σκοτώθηκαν εκεί στα Τέμπη. Μπράβο, καλά ρε, έκανε, καλύτερα, Γιάννη, μπράβο. Γιατί οι οπαδοί έχουν κάποιους κωδικούς επικοινωνίας. Όχι, γενικότερα πρέπει να καταλάβουμε ότι περισσότερα πράγματα μας ενώνουν παρά μας χωρίζουν. Όχι ρε κόκκινε μου, οπαδός στον οπαδό αλληλεγγύη. Αν μπράβο, πεθάνει μπράβο. Παράγοντας, ποδοσφαιριστής, ναι. Δεν θα βγάλουν. Έτσι είναι. Ο οπαδός, εδώ ο Super 3 λέει οι οπαδοί πρέπει να έχουμε αλληλεγγύη, πρέπει να είμαστε ο ένας απέναντι στον άλλο, οι μάχες εκεί, αλλά... Ναι, ναι. Δηλαδή αν αύριο πεθάνει ας πούμε ένας, α, πέθανε και ένας δικηγόρος. Που του κυνηγούσε τον Άρη. Έβγαλε ο Σούπερ 3 ανακοίνωση να πούμε. Ο Μόκας. Σιγά μην βγάλει. Αλλά τον οπαδό, σωστά. Σωστά. Έτσι πρέπει να γίνεται. Ναι. Μπράβο, γιατί χθες εγώ όλα κνάιπ εδώ πέρα, δηλαδή καφετέρια, ναι. Εδώ πέρα στο Νταχάου. Και είχα Ολυμπιακούς. Εντάξει, ο Ολυμπιακός έκασε 3-1, έπαιξε λίγο καλούτσικα στην αρχή. Μετά ήταν τον Μπάουκ, καθίσαμε, ήταν τον Μπάουκ. Βαθμολογία ψάχνουμε. Και μετά μπήκαμε στο ίντερνετ και είδαμε την ανάντηση που έκανε δηλαδή ο Άρης και για τα παιδιά στα Τέμπη. Μπράβο ρε Άρη, μπράβο. Και παοξής χρόνια ξέρεις είμαι, από μικρό παιδί, Κωστή, οι μπαμπάδες μας κάνανε και παρέα, πολύ παρέα. Πατέρας με τον πατέρα μου. Ο δικός ο μπαμπάς που είναι? Στη Βοσπόρου 92, ο Ζαφύρης είναι, ο Πετρόχυλος. Α, ο Πετρόχυλος.
Κατάλαβε Κωστή, μπράβο τα παλικάρια. Έτσι θέλει, ρε φίλε, έτσι. Φύγε, επόμενη γραμμή. Δεν έχει επόμενη γραμμή, πέσανε. Λοιπόν, νικητές για τα εισιτήρια του ΠΑΟΚ είναι ο κύριος Κορονίδης Λεωνίδας. Κορονίδης. Ναι. Υπήρχε τερματοφύλακας στο ερασιτεχνικό Κορονίδης που έπαιζε στον Εσχύλο. Ανδρυσούδης Δημήτρης. Ανδρυσούδης. Ναι. Τι είναι αυτό. Ο δεύτερος. Ανδρυσούδης. Δύο εισιτήρια δίνουμε. Δεν είναι σπάνιο επίθετο αυτό. Δεν είναι κακό, ωραίο επίθετο είναι το Ανδρυσούδης. Αλλά είναι σπάνιο, δεν το έχω ξανακούσει ποτέ. Ωραίο επίθετο. Συνήθως λες. Πάμε, ένα φίλος. Έλα, ένα φίλος. Ένας φίλος. Τι θα πω από τα παλιά. Με χιλιάδες αναμνήσεις φορτωμένος. Έλα, πάμε. Έλα, φίλε. Έλα. Ναι. Έλα, καλησπέρα. Καλώς τότε. Ποια γράμματα θα κρατήσει ο πρόεδρος της ΑΕΚ στο λεωφορείο. Δύο γράμματα θα κρατήσει πάνω από το λεωφορείο, χωρίς να τα πειράξει. Το FC, για να τα γλιτώσει μετά όταν θα γράψει το FC να είναι έτοιμο. Καταλαβες. Απ' την τσικουνιά του! Εντάξει, ρε φίλε, ειλικρινά, δες τώρα διαβολική σύμπτωση. Έχουμε η σημερινή στήλη αφορά το Μελιτσανίδη και το Τσιγκουνιάκι και όρια. Χωρίς να γνωρίζουμε τι έχει γίνει με το λεωφορείο. Είμαι σίγουρος ότι θα τα κρατήσει, το FC θα το κρατήσει σίγουρα. Να το ρε, Τσιγκουνιάκι και όρια και βγαίνει. Άλλο καλημέρα. Μιλάμε απίστευτη σύμπτωση. Ωραίος είναι ο Μελιτσανίδης, φίλε. Στο καπάκι βγαίνει η είδηση. Τι σκούρτς μαγντάκι είναι ρε. Πω, ρε. Ορίστε. Καλησπέρα. Καλώς τον. Κύριε Ραφτόπουλε, θα μου επιτρέψεις να σου αποκαλώ έτσι. Είμαι παλιός, έβλεπα και τον πατέρα σου να παίζει και με παοξής. Α, η φωνή σου ακούγεται είναι ελληνική, δεν ακούγεσαι για γέρος. Λοιπόν, είμαι στα σύνορα Χαριλάου Τούμπας. Α, κοντά είμαστε. Μια χαρά είμαστε. Όχι, κοντά γειτόνι είμαστε. Μπράβο. Ναι. Και μια Κυριακή στην Τούμπα και μια Κυριακή στο Καριλάου. Ωραίος. Και παίρνει τον Χατζηπαναγή, πηγαίναμε και στο Καφταζόλι. Βλέπαμε και τον Χατζηπαναγή γιατί το θαυμάζαμε, βέβαια. Λοιπόν, λόγω δουλειάς που ταξιδεύω, σας ακούω τα μεσημέρι, όχι πάντα. Ναι. Τώρα πρώτη φορά. Ναι. Και μου έκανε πολύ εντύπωση ένα φιλαράκι που πήρε. Ναι. Και είπε για τους ντόπιους. Ναι. Μήπως εννοούσε τα χωριά που τρέχει ο Άρης με τον Ηρακλή τόσα χρόνια. Ναι. Για να ξέρουμε τι λένε. Τους εντόπιους, ναι. Αυτοί θα ήταν οι ντόπιοι, έτσι. Ναι. Ναι. Τι να πω ρε παιδιά, τι να πω, ντροπή. Αυτά, ευχαριστώ. Καλό δρόμο. Επόμενος. Η φωνή του δεν μοιάζει για μεγάλο. Φαίνεται ο Λάνιγκάς του δεν έχει φάει πολύ νικοτίνη κόκκινη. Ναι. Να τα ξέρεις αυτά. Ναι. Έλα φίλε. Έλα Κωστά. Έλα φίλε. Τώρα το θυμήθηκα. Τ' άκουγα το πρωί. Ναι. Δεν μπορούσα να πάρω τηλέφωνο γιατί ήμουν στη δουλειά τώρα. Σε ξαναπέτυχα. Ναι. Κάτι να το πάρω. Δεν μου λέει. Τι είπες στο Κουλιανό το πρωί, ο πρώτος αγώνας που παρακολούθησες ήταν το ΠΑΟΚ Παναχαϊκή. Το 3-5, ναι. Πήγαμε το θείο Μπελελή. Και τον πλακώσαν στο ξύλο μόλις γυρίσανε. Η πλάκα ποια είναι, φίλε. Ότι θυμάμαι έναν κοντό να ορμάει ένα ψηλό λίγο γεμάτο, να μαλώνει και να ρίχνει ο κοντό στο ψηλό. Και παίρνει τηλέφωνο μετά από... Το 73 πόσα χρόνια περάσανε, 45 χρόνια, γέρος ο κοντός, ήταν λέει σφυροβόλος στον ΠΑΟΚ, Κωνσταντινίδη το μικρό του δεν το θυμάμαι, και ο άλλος ήταν πασχεμπολίστας της Παναχαϊκής και πλακωθήκανε. Και ήμουν δίπλα εγώ 5 χρονών. Θυμάμαι και τα σπόρια που πέφτανε από το ψηλό, κάτι σπόρια. Για τα σπόρια πλακωθήκανε. Όχι ρε κόκκινε, θυμάμαι ότι ξαπλώθηκε ο ψηλός και τρέχαν τα σπόρια από πάνω και μου έκανε εντύπωση, ρε το που στον κοντό λέω, μα είναι δυνατόν. Ο κοντός στο ψηλό. Τότε δεν ξέραμε ότι ο κοντός μπορεί από κάτω να τις ρίχνει, να είναι εκπαιδευμένος κτλ. Και πήρε τηλέφωνο εδώ στη Σμαράγδα, αλλά το χαϊβάνι η Σμαράγδα δεν τον έβγαλε στον αέρα. Δεν πήρε το τηλέφωνο, τον χάσαμε. Πήρε μετά τηλέφωνο μας λέει και έπεσε η γραμμή. Αύριο μπορεί τη Δευτέρα να μας ξαναπάρει, ναι. 3-5 ρε φίλε. Ναι. Αυτά είναι τράμματα τώρα 5 χρονών να πας μέχρι Τούμπα το 70 κάτι που εντάξει δεν ήταν και τόσο πολιτισμένα τα πράγματα. Μήπως πρέπει. Μήπως πρέπει να πας λίγο εκεί στην αδερφή του Κουλιανού να σε κάνει καμιά ψυχανάλυση να το αναλύσει ρε παιδί μου το πράγμα. Άμα πάει θα το κλείσει το ιατρείο ρε. Όχι, είναι... Αυτή δίνει κάτι ομοιοπαθητικά φάρμακα. Έχει ένα πόδι φίλε. Άμα θέλεις να σου στείλω να σε κάνει ποδαρικό την πρωτοχρονιά. Ενώ το κόκκινο που είναι πλατή από κάτω και δεν χωράει μυρμήγκη να περάσει, είναι γουρλίδικο το πόδι. Όλο χαρά και αυτό είναι. Με την πρόβλεψη που έδωσες για τον Άρη τώρα.
Κοίταξε, άμα βγει κανένα 0-3, μετά θα πω ότι... Ναι, ρε φίλε, δηλαδή πρέπει να δεις και αυτό. Ό,τι λέει, ναι, άμα το δω και αυτό, θα πω... Εγώ είπα, ρε παιδιά, ο Άρης, τα επόμενα δύο μάτς, δυστυχώς βλέπω να παίρνει ένα πότομο. Εδώ, ρε φίλε, βρέθηκε εξωγήινος και αυτοκτόνησε για να... Επειδή το είπε ο Φαλακρός τώρα. Και λες ότι περιμένει να δει και αυτό. Και αυτό. Επειδή και εγώ, εντάξει, Αργιανός, είμαι το βλέπω λίγο το παιχνίδι σφιχτό. Άμα όμως γίνει και περάσει... 0-0-1-1 εκεί. Σιγά μη. Το Μασούρα πώς το βλέπει για σκόρελ. Καλώς περίμενε. Το Σπυριντόνοβιτς. Τον πιάζει ο Βαλεριάνος. Καλή ομάδα έχουν. Και προπονητή έχει και ο Άρης καλό. Αλλά και όλος ο Ζαβουνοκέφαλος, ο Αυλονίτης. Καλός είναι και ο Ανιγκό. Δεν κακός προπονητής. Καλός προπονητής. Ο Μασούρας είναι back δεξί. Είναι extreme. Μέχρι από πριν δύο χρόνια έκανε ένα γκολ το χρόνο, δύο, και τώρα έχει ξεπατωθεί να βάζει γκολ. Ναι, γιατί βάζει πολλά γκολ. Και λέω, αν είναι και μπάκα, δεν έβαζε γκολ ο Μασούρας και τώρα τα χώνει. Κάνει μια κίνηση, τον έχουν μάθει, την κάνει μόνος του, την έμαθε, την είδε, δεν ξέρω. Κάνει μια κίνηση και είναι στα πρώτα 7-8 μέτρα, 10 γλίγορος, όχι σαν τον Μπέλκα, αλλά είναι, και την παίρνει και την παστελώνει. Σε πρώτο χρόνο. Πολύ καλός. Ωραίος. Έγινε δικό σου, άντε και Γρηγορή. Να είσαι καλά, φίλε. Να είσαι καλά. Για, λοιπόν, η Μαρίνα Μπίκου περιμένει να εκφωνήσει ειδήσεις. Αμέσως μετά ο Δημήτρης Κανελάκης, η Τάνια Δήμου και ο Κώστας Γιαλαμάς. Πρώτα Θεός, τα λέμε από Δευτέρα. Να είστε καλά. Το Σάββατο, για να πας σε καμία ταβέρνα να φας, να έρθεις μετά εδώ να. Θα έρθω με τον Γιαλαμά αύριο εδώ να κάνουμε κουβέντα. Το Γιαλαμά θα κάνεις εκπομπή. Ναι. Κάνεις αχταρμά να πούμε. Αχταρμά. Πάμε, διάλειμμα. Τι διάλειμμα, ρε, φεύγουμε. Ηλίθεια.